συνενετικά. Γι' αυτό και εμείς αποφασίσαμε να συνεχίσουμε να κάνουμε την εκπομπή. Η εκπομπή, τουλάχιστον ευτυχώς, επειδή τις καταγράφουμε τις εκπομπές. Ναι, είχαμε και εκεί ένα πρόβλημα. Και εκεί έχουμε ένα θεματάκι. Δεν μπορούμε απευθείας να βλέπουμε τι γίνεται εμείς αυτή τη στιγμή. Το καταγράφεται από αλλού η εκπομπή. Ελπίζουμε να την έχουμε το βράδυ την εκπομπή. Θα την ανεβάσουμε στο YouTube, στο κανάλι μας Ερευνητές Λίμνου με κεφαλαία γράμματα. Ερευνητές Λίμνου ελληνικά. Και θα ανέβει και στο Facebook, στο προφίλ μας Ερευνητές Λίμνου με μικρά ελληνικά. Ερευνητές Λίμνου. Θα ανέβει εκεί πέρα στο YouTube για να την ακούσετε ό,τι ώρα θέλετε μαγνητοσκοπημένα. Την εκπομπή θα την ανεβάσουμε και σε ομάδες. Θα την βρείτε άμα θα όποιος θέλει. Την εκπομπή. Να πούμε Γιώργο το θέμα της εκπομπής σήμερα. Ναι, για πες Βαγγέλη. Ναι, είναι ο πνοτισμός, έτσι. Η μόρα, διάφορα συμβάντα, καταστάσεις που μπορεί να πάθει ο άνθρωπος να συμβούν στον ύπνο του, κατά τη διάρκεια του ύπνου του. Έτσι, και θα έχουμε και ένα σημαντικό καλεσμένο. Θα κάνει μια τηλεφωνική παρέμβαση. Βεβαίως, ο ψυχολόγος υπνοθεραπευτής, ο Άγγελος ο Βιαννίτης, γνωστός από τις τηλεοπτικές του εμφανίσεις και πολλές τηλεοπτικές και στην εκπομπή του Χαρταβέλα τότε στο Alter. Στην περίφημη τότε. Αλλά και σε όλα τα μεγάλα κανάλια έχει περάσει. Αν ψάξει στο ίντερνετ μπορεί να τον βρει. Ναι, όποιος θέλει να βάλει στο YouTube Άγγελος Βιαννίτης θα βρει πολλές εκπομπές και αφιερώματα και συνεντεύξεις και ομιλίες που έχει κάνει πάρα πολλές για την ύπνωση. Τον έχεις επισκεφτεί νομίζω. Βεβαίως κάναμε και μια αναδρομή. Στα δύο στάδια μόνο, πόσα στάδια? Στο στάδιο το μεσαίο. Ναι. Στο μεσαίο, όχι στο βαθύ, στο μεσαίο στάδιο της ύπνωσης. Στο βαθύ φοβήθηκες, έτσι? Δεν φοβήθηκα, απλώς δεν κάναμε ακόμα, κάναμε ένα μεσαίο πρώτα. Άλλη φορά, ναι. Θα δούμε. Θα πω και για την εμπειρία όλη αυτή για να δω, για να εξηγήσω ποιος είναι ο λόγος που δεν έχω προχωρήσει σε υπόλοιπο. Λοιπόν, είπαμε το θέμα μας, εντάξει, θα είναι η ύπνωση, ο υπνοτισμός, διάφορες καταστάσεις. Και θα συμπληρώσουμε, ναι, συμπληρωματικά δηλαδή, σαν θέμα στην εκπομπή, θα είναι διάφορες, ναι, όπως είπε και ο Γιώργος, καταστάσεις που βιώνουμε. Ναι, υπάρχουν διάφορες, της ψυχής διάφορα θέματα, για την ψυχή, για τα πνεύματα, για τη μετενσάρκωση, αν υπάρχει ή δεν υπάρχει, ή τέλος πάντων τι συμβαίνει με όλη αυτή την κατάσταση και τι έχει διαπιστωθεί μέσα από υπνοτιστικές εμπειρίες. Θα μας πει και ο κύριος Βιαννίτης περισσότερα για το θέμα σαν επιστήμονας. Και επίσης υπάρχουν και, όπως είπαμε, και διάφορα μεταφυσικά θέματα, όπως είναι η μόρα, ο σκίερος, διάφορες επισκέπτες έτσι της νύχτας, όπως υπάρχει τηλεογραφία την ελληνική. Ναι, από την ελληνική. Και όλα αυτά εδώ θα τα κουβεντιάσουμε. Έχουμε αναφερθεί νομίζω στο παρελθόν σε κάποια εκπομπή. Κάναμε μια εκπομπή όταν στην πρώτη εκπομπή για τη νέα χρονιά ήταν η όψη του παραφυσικού και είπαμε για κάποια παραφυσικά φαινόμενα. Έχουμε κάνει και την εκπομπή για τα UFO, είπαμε και για κάποιες καταστάσεις περίεργες. Εντάξει, και για τον τεκτονισμό τα κάναμε για μυστικές τερεφότητες, είπαμε και για κάποια μυστήρια. Έχουμε αναφερθεί, ας πούμε, στο θέμα. Απλά το σημερινό θέμα αφορά τον ύπνο κυρίως. Τις καταστάσεις μέσα από εμπειρίες, μέσα από ύπνο και διάφορες καταστάσεις της ψυχής δηλαδή. Βεβαίως. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λίγο να πούμε για την ύπνωση πριν τηλεφωνήσουμε στον κύριο Βιαννίτη. Να πούμε ότι στον περισσότερο ευρύ κόσμο δεν είναι τόσο γνωστό ο υπνοτισμός. Από την αρχαιότητα όμως οι αρχαίοι Έλληνες είχαν θέσει τις βάσεις για την υπνοθεραπεία. Όπως διαβάσει κανείς διάφορα τέτοια κείμενα θα δει ότι υπάρχει εγκύμηση στους ναούς του Ασκληπιού. Στα Ασκληπία. Ναι, στα αρχαία νοσοκομεία. Στα αρχαία νοσοκομεία τα πρώτα, έτσι, ας το πούμε εντός εισαγωγικών νοσοκομεία στον κόσμο. Ναι. Γινόταν μια εγκύμηση. Έχουμε την εγκύμηση μέσω του ύπνου, δηλαδή μια θεραπεία μέσω από εκεί. Υπάρχουν αναφορές για ακόμα και εγχειρήσεις που κάνανε οι Έλληνες χρησιμοποιώντας την ύπνωση. Υπάρχουν όλες αυτές οι καταστάσεις από την αρχαιότητα. Βεβαίως αυτό σταμάτησε μετά το τέλος του αρχαίου ελληνικού κόσμου, στην Ελλάδα τουλάχιστον. Αυτή τη στιγμή στην Αγγλία χρησιμοποιούν ο τομέας της ψυχολογίας αλλά και τα νοσοκομεία τα αγγλικά χρησιμοποιούν αυτή τη μέθοδο, οι γιατροί. Στην Αγγλία είναι ένα επίσημο μέσο, δηλαδή ψυχολόγοι και γιατροί και στην Αμερική, σε όλο το δυτικό κόσμο χρησιμοποιούν αυτή τη μέθοδο του υπνοτισμού. Στην Ελλάδα δεν είναι τόσο γνωστό. Και στη Ρωσία νομίζω. Ναι. Στην Ελλάδα δεν είναι τόσο γνωστό η ύπνωση. Έχει συνδεθεί περισσότερο, άμα πεις για υπνοτισμό και τέτοια, θα συνδεθείς κατευθείαν με καταστάσεις παραφυσικές, με εξορκισμούς, με τέτοια πράγματα. Ναι, εδώ έχουμε την τάση να ταυτίζουμε κάποια περίεργα πράγματα, περίεργες
μεθόδους, ας πούμε, με πώς να το πούμε, διαβολικά. Ναι. Θες παράδοση του λαού. Θες εμπλέκεται και θρησκεία μέσα. Θρησκεία χώνεται παντού δηλαδή. Ναι. Θες θρησκεία, θες διάφορα πράγματα. Οδηγούμαστε κατευθείαν σε αυτά τέτοια συμπεράσματα. Αλλά όμως η συγκεκριμένη μέθοδος του υπνοτισμού, όπου έχουμε έναν έμπειρο άτομο που ξέρει να κάνει την αναδρομή, τη συνεδρία όπως λέγεται, να φέρει έναν άνθρωπο σε συνεδρία και να τον βοηθήσει να μπει στο υποσυνείδητό του. Δηλαδή η διαδικασία αυτή είναι να έρθουμε σε επαφή με το υποσυνείδητό μας. Αυτή είναι η διαδικασία της ύπνωσης. Υπάρχει ένα βιβλίο που λέγεται «Η δύναμη της ύπνωσης». Αυτό το βιβλίο από τις εκδόσεις Έσωτρον κυκλοφορεί στην Ελλάδα. Γράφει κάποιες τεχνικές μέσα υπνοτισμού, όπου μπορούν να βοηθήσουν τον άνθρωπο. Δηλαδή όπως να κόψει το κάπνισμα, να χάσει κάποια κιλά, να έχει πια αυτοεκτίμηση περισσότερη στον εαυτό του, να ξεπεράσει την απώλεια, το χωρισμό, διάφορα πράγματα να βοηθήσει. Αυτό φυσικά αυτή είναι μια δουλειά, δηλαδή με το υποσυνείδητο, μια δουλειά όλο αυτό το πράγμα, με έναν έμπειρο υπνοθεραπευτή. Γράφει κάποιες τεχνικές που μπορεί και μόνος του το άτομο να ακολουθήσει, με αυτούπνωση δηλαδή. Ναι, αλλά είναι κάπως δύσκολο και. Είναι και δύσκολο λίγο. Ίσως και επικίνδυνο κάποιες φορές. Καλύτερα να υπάρχει κάποιος ειδικός. Ναι, καλύτερα να υπάρχει κάποιος ειδικός. Καλύτερα να υπάρχει κάποιος ειδικός που να ξέρει να καθοδηγεί την όλη την κατάσταση. Να έχει κάποια εμπειρία όπως ο κύριος Βιαννίτης. Βεβαίως. Τώρα ο κύριος Βιαννίτης. Εγώ τώρα τον κύριο Βιαννίτη δεν τον ήξερα. Τον ήξερα από την τηλεόραση. Δηλαδή. Πιο κοντά τον γνώρισα από το σταθμό των Αλμπέντο, έτσι, που πήγαινε εκεί πέρα και έκανε εκπομπή ο Άγγελος ο Βιαννίτης εκεί πέρα, και από εκεί έτσι κάπως ήρθαμε σε επαφή, και εκεί μου ήρθε από την εμπειρία όλη αυτή που κάνουμε μαζί με την έρευνες και όλα αυτά, μια αναζήτηση ώστε να θελήσω να κάνω μια συνεδρία. Επισκέφθηκα τον κύριο Βιαννίτη, κάναμε μια αναδρομή. Αυτό που εγώ κρατάω, τα δύο πράγματα που θέλω να πω σαν εμπειρία που κρατάω, είναι το ένα, ότι έκανα μόνος μου πρώτα με το βιβλίο αυτό, όπως είπα, τις εκδόσεις Έσωτρον που το έχω, η δύναμη της ύπνωσης. Έκανα μια προσπάθεια, υπάρχει ένα τεστ μέσα υποβολής, όπου κάνεις ένα τεστ για να δεις πόσο έχεις υποβολή σαν χαρακτήρα σε αυτή την κατάσταση. Έκανα ένα τεστ και είδα ότι πιάνει, δηλαδή έβαζες τον εαυτό σου σε μια κατάσταση χαλάρωνες, δηλαδή, και επαναλάμβανες στο εγκέφαλο να πάρει την πληροφορία ότι το παράδειγμα που έλεγε ήταν να τεντώσεις το χέρι σου, δηλαδή, ψηλά, και να λες ότι όταν θα δώσω εντολή δεν θα κατέβει το χέρι. Αυτή ήταν η υποβολή. Όταν έλεγες να κατέβει το χέρι, λοιπόν, το χέρι δεν κατέβηκε. Όντως έγινε, δηλαδή, αυτό το τσεκάρισα, έγινε, δηλαδή, που συνέβη εμένα αυτό. Οπότε πήρε μια εμπειρία από εκεί. Μετά στην αναδρομή, όταν ο κύριος Βιαννίτης τώρα προσπαθούσε να δώσει μια υποβολή για να έρθει σε μια κατάσταση έτσι χαλαρή ύπνωσης, ας το πούμε, όχι να κοιμάσαι τελείως, να έχεις επικοινωνία δηλαδή. Στο πρώτο στάδιο μου πες ότι συνέβαινε αυτό, γιατί στο δεύτερο ήταν πιο. Στο δεύτερο συνέβη. Στο δεύτερο συνέβη αυτό. Στο πρώτο στάδιο είναι απλώς χαλαρά είσαι. Δηλαδή απλώς είσαι χαλαρά, άμα κλείσεις τα μάτια, είναι ένα πρώτο στάδιο είναι και αυτό. Αυτό που όλοι ερχόμαστε και σε καθημερινότητα χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Εκεί στο δεύτερο στάδιο υπέβαλες μια διαδικασία, λέγοντας, συνεχώς επαναλαμβάνοντας, ότι πρέπει να μπορείς από να κλείσεις τα μάτια σου. Οπότε ο εγκέφαλος πήρε την πληροφορία εκείνη την ώρα και έκλεισε τα μάτια μου όταν μου το είπε. Αυτό ήταν μια εμπειρία. Αλλά από εκεί και πέρα θέλω να πω ότι στη συνέχεια το σε ρωτάει κάποια πράγματα ο θεραπευτής. Εγώ έλεγα ότι ήθελα όμως. Δεν μπορούσα να λέω και ψέματα. Είχες δηλαδή. Είχα τη δυνατότητα. Ναι, γι' αυτό δεν ξέρω πόσο βάση έχουν αυτά. Τώρα δηλαδή. Τώρα δεν ξέρω στο τρίτο στάδιο, εκεί δεν παίρνω το ρίσκο να πω, γιατί δεν ξέρω. Εκεί κοιμάσαι κανονικά δηλαδή. Εκεί δεν έχεις επικοινωνία, υποτίθεται δεν καταλαβαίνεις. Δεν επικοινωνείς. Μιλάς, αλλά εσύ δεν ξέρεις, όταν θα ξυπνήσεις δεν ξέρεις τι έγινε. Εκεί στο τρίτο στάδιο δεν ξέρω, γιατί έχουμε δει βίντεο και με τον κύριο Βιαννίτη και αυτά έχει ανεβάσει και στο YouTube και αυτά, που κάνει κάποιες συνεδρίες. Εκεί δεν ξέρω τι γίνεται. Δηλαδή, αν πας σε αυτό το στάδιο και μιλάς εκεί πέρα και πεις πράγματα, κάποιες εμπειρίες, δεν ξέρω τι γίνεται.
Εδώ και ο Σβιανίτης μου κατέθεσε ότι έχει και εμπειρίες και από μεταθανάτες εμπειρίες και από προηγούμενες ζωές. Θα μας τα πει και ο ίδιος. Βεβαίως. Βεβαίως δεν ξέρω τι είναι όλα αυτά. Αλλά στο μεσαίο στάδιο τουλάχιστον δεν πίστηκα για κάποια πράγματα. Στο τρίτο στάδιο μπορεί να συμβαίνουν αυτά. Δεν ξέρω. Μου κατέθεσε μια εμπειρία, θα μας την πει και ο ίδιος, θα το πω. Αυτό που σου το είπα και εσένα. Ότι στην Αγγλία συνέβη αυτό και ταξίδεψε και ο ίδιος για να το δει ο ίδιος. Με συνεργάτες του υπνοθεραπευτές. Όπου μιλούσε ένας Άγγλος στο τρίτο στάδιο το βαθύ. Μιλούσε μια γερμανική διάλεκτο γλώσσα του 12ου αιώνα που δεν μιλάει, είχε χαθεί από το 12ο αιώνα. Αυτή, στη Γερμανία. Θα έχει και λατινικά μέσα. Ναι, της περιοχής της Σαξονίας εκεί πέρα. Μιλούσε μια τέτοια διάλεκτο ο Άγγλος. Στην κανονική του ζωή δεν είχε ιδέα από αυτή τη γλώσσα. Στο τρίτο στάδιο αυτή της βαθύς ύπνωσης μιλούσε αυτή τη γλώσσα. Λοιπόν, μετά από μελέτη και όλα αυτά του Πανεπιστημίου της Αγγλίας, θα μας πει και ο κύριος Διανύτης αναλυτικά που τα ξέρει, τι έγινε και πώς τη βρήκαν αυτή τη διάλεκτο, τη χαμένη και αυτά. Μιλούσε αυτή τη γλώσσα. Και πήγε ταξίδεψε και ο ίδιος για να έχει και ο ίδιος αυτή την εμπειρία και την είχε. Τώρα από εκεί και πέρα τι γίνεται και τι συμβαίνει και αυτά δεν ξέρω εγώ. Πάντως έχει καταδέσει ότι υπάρχουν μεταθανάτες εμπειρίες και όλα αυτά. Δεν ξέρω. Τι να πω. Θα μας τα πει όμως ο ίδιος που τα ξέρει και καλύτερα. Εσύ τι άποψη έχεις, Βαγγέλη, για αυτό που το ψάχνεις αρκετά χρόνια? Όχι αυτό το συγκεκριμένο. Όχι αυτό το συγκεκριμένο. Το θέμα της ζωής και όλα αυτά που ψάχνεις. Απλά εγώ ναι, γι' αυτό μιλάω. Όχι για το. Με την πάροδο των χρόνων, διάφορα βιβλία που έχουμε διαβάσει, αλλά και εμπειρίες από ανθρώπους, από φίλους, από γνωστούς, σε διάφορες συζητήσεις που κάνουμε, που έχουμε κάνει δηλαδή στο παρελθόν. Εντάξει. Πολλοί πιστεύουν ότι κάτι υπάρχει, ότι κάτι γίνεται πολλές φορές. Περισσότερες εμπειρίες έχουμε δηλαδή όσον αφορά και τη λαϊκή μας παράδοση. Αυτά που σου είπαμε, διάφορες οντότητες και καλά που έρχονται στον ύπνο και σου δημιουργούν προβλήματα. Όσον αφορά τώρα το στάδιο αυτά της ύπνωσης, ναι, η αλήθεια είναι ότι στη λογογραφία δεν έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα. Γιατί δεν υπάρχει, πιστεύω, η εμπειρία δεν υπήρχε τους προηγούμενους αιώνες. Ναι. Γιατί οι Αγγλίες είχαν την. Ναι, αλλά δεν υπήρχαν και ειδικοί που να εξασκούσαν, ναι, ας πούμε, είτε σαν επάγγελμα είτε ως κάποια μέθοδος θεραπευτική, οτιδήποτε τέλος πάντων. Όπως ρίχνουν τα χαρτιά τώρα, έτσι, υπάρχει αυτό, η καφεμαντία, ξέρω εγώ, με τον καφέ ή κάποιες άλλες μεθόδους που χρησιμοποιούν κυρίως γυναίκες. Ναι. Αυτή η μέθοδος δεν υπήρχε εδώ πέρα στα παλιά τα χρόνια, ούτε στα τελευταία. Γιατί απαιτεί μια γνώση που ξέρουμε, η οποία δεν είχε χαθεί για κάποιο μεγάλο διάστημα. Και τώρα δεν την έχουμε, την έχουμε σε ένα βαθμό αυτή και όχι στην Ελλάδα τόσο πολύ. Δηλαδή ο κύριος Βανίτης και είναι κάποιοι λίγοι έτσι, υπνοθεραπευτές, δεν είναι πολλοί που γνωρίζουν, ψυχολόγοι μεγάλοι που γνωρίζουν αυτή τη διαδικασία. Είναι βέβαιο. Ναι, αλλά σε ό,τι αφορά τους δρόμους της ψυχής, εσένα ποια υποψία σου δηλαδή? Γιατί εκεί πάμε. Στο τρίτο στάδιο εκεί πάμε. Είμαι ακόμα διχασμένος. Στο βαθύ στάδιο αυτό είναι η έρευνα. Εκεί ερευνάτε, αυτό ερευνάτε. Μετά από κάποιες δεκαετίες που ψάχνουμε αυτά τα θέματα, τα συζητάμε. Ψάχνουμε όσο δυνατόν μπορούμε, έτσι, γιατί είπαμε είναι ένα πράγμα, όπως και στην εκπομπή που κάναμε τότε με το UFO, για αυτά δεν είναι κάτι χειροπιαστό να μπορείς να το μελετήσεις. Είναι μαρτυρίες και από τις εμπειρίες. Ναι. Μέσα από βιβλία και από συζητήσεις μπορείς να βγάλεις κάποια συμπεράσματα. Αλλά εγώ, Γιώργο, σου λέω ότι μετά από τόσα χρόνια δεν έχω καταλήξει. Δεν έχω βγάλει συμπέρασμα ότι υπάρχει ή δεν υπάρχει. Οι αρχαίες συγγραφείς, ο Πλάτωνας παράδειγμα, αναφέρει, έχει και ολόκληρη ιστορία μεγάλη, ας πούμε, για τη διαδικασία που περνάει η ψυχή. Ο Πλάτωνας νομίζω περνάει και κάποια μηνύματα μέσα από τα έργα του. Ναι, περνάει και μηνύματα. Όχι σε όλα τα έργα, σε ορισμένα. Για το συγκεκριμένο θέμα, για αυτό που είπες. Ναι, σε ορισμένα κομμάτια. Για το συγκεκριμένο το θέμα. Έτσι. Εντάξει, ξέρω και πιο πολλά εννοείται. Ναι. Και ζούσε και σε μια εποχή που στα Ασκληπία υπήρχε ενεργός διαδικασία της ύπνωσης και της εγκύμησης. Βέβαια. Και όλα αυτά. Δηλαδή χρησιμοποιούσαν την εγκύμηση στα Ασκληπία. Τώρα εμείς δεν έχουμε ιδέα το τι γινόταν στα Ασκληπία. Όχι, δεν ξέρουμε πολλά πράγματα. Ενώ εκείνοι είχαν μια λειτουργία κατά κόρον. Το μόνο που ξέρουμε είναι ότι γινόταν. Μόνο τον Ιπποκράτη. Ναι, διάφορες θεραπευτικές μεθόδους και μία από αυτές ήταν και η ύπνωση. Έτσι. Ναι. Είχαν και φυσικά και τα φάρμακα της εποχής. Υπήρχε μουσικοθεραπεία.
υδατοθεραπεία, δηλαδή με κάποια νερά ιαματικά κτλ. Χρησιμοποιούσαν. Είχαν πολλές μεθόδους. Ναι. Και τα φάρμακα της εποχής. Ναι. Ό,τι μπορούσαν δηλαδή έκαναν. Κάποιος που είχε ένα χρόνιο πρόβλημα, μια έτσι ασθένεια, μπορούσε να πάει εκεί στο Ασκληπείο και να συμβουλευτεί εκεί τους γιατρούς, τους ειδικούς, και να ακολουθήσει κάποια θεραπεία. Ναι. Να πάμε σε ένα κομμάτι και μετά θα έχουμε τον κύριο Βιανίτη να μας βάλει περισσότερο στο παιχνίδι της ύπνωσης των ψυχών και όλα αυτά, και μετά εμείς θα έχουμε τον χρόνο για να πούμε τέτοια πράγματα όπως τώρα για την αρχαιότητα και για παραφυσικές έτσι καταστάσεις και τέτοια πράγματα. Οπότε πάμε σε ένα κομμάτι. Πάμε να ακούσουμε την Παλήρια του Γιώργου Καζατζή και συνεχίζουμε.
Λοιπόν, εδώ είμαστε και πάλι στο Radio Melody. Μας ακούτε ιντερνετικά από το melodylimnosnews.gr και από το e-radio και το Live24. Μπορείτε να μπείτε και σε αυτά τα link και να επιλέξετε το σταθμό μας. Επαναλαμβάνω, melodylimnosnews.gr. Λοιπόν, πέστε και στους φίλους όσοι ακούτε εκεί πέρα να μπαίνουν ιντερνετικά και να μας ακούτε, γιατί έχουμε ένα μικρό τεχνικό θεματάκι με την κυρία του σταθμού και από τα εφαίρουμε προς το παρόν δεν ακουγόμαστε. Λοιπόν, έχουμε εδώ στη γραμμή μας τον Άγγελο Βιανίτη. Άγγελε, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιώργο, καλησπέρα στην Λίμνο και ιδιαίτερα στους ακροατές. Λοιπόν, καλησπέρα. Σήμερα έχουμε εδώ έτσι μια εκπομπή για την ύπνωση και τους δρόμους της ψυχής και όλη αυτή την αναζήτηση. Ναι. Και θα θέλαμε με την εμπειρία σου έτσι να μας ταξιδέψεις λίγο σε αυτόν τον κόσμο, Άγγελε. Βεβαίως, βεβαίως. Θα θέλαμε λίγο να μιλήσουμε έτσι για τις αναδρομές λίγο. Ναι. Να μας πεις έτσι το ιστορικό έτσι αυτού του θέματος, γιατί ο πολύς ο κόσμος δεν γνωρίζει πολλά για αυτό το θέμα. Ναι, για τις αναδρομές σε μια προηγούμενη ζωή ή και τις αναδρομές σαν ένα ψυχοθεραπευτικό εργαλείο. Ναι. Γιατί είναι κάπου έχουν τις διαφορές τους και θα πρέπει για να τα πάρουμε και από την αρχή. Αναδρομή είναι μια τεχνική όπου το άτομο κάτω από ύπνωση αναβιώνει κάποια γεγονότα σε ένα ασφαλές περιβάλλον, σε ένα περιβάλλον ενός γραφείου, κάτω από έναν ειδικευμένο ψυχίατρο, ψυχολόγο, ψυχοθεραπευτή, αναδρομέα, όπου μπορεί να εξασφαλίσει αυτές τις συνθήκες για να γίνει μια αποτελεσματική αναδρομή. Λοιπόν, μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία το άτομο που θα έρθει να υποβληθεί να μπει στην ύπνωση, ναι. Τι θα προσδοκά μέσα από αυτό, τι μπορεί να φτάσει, σε τι καταστάσεις του υποσυνείδητου μπορεί να αναζητήσει? Κάθε άτομο το οποίο έρχεται με ένα πρόβλημα. Η ύπνωση είναι μία μέθοδος στην οποία μπορεί να προτείνει ένας ψυχοθεραπευτής, ένας ψυχολόγος. Η δικιά μου ειδικότητα είναι κλινικός hypnoθεραπευτής. Δηλαδή, ποια είναι η ειδικότητα, δηλαδή η επιστημονική ιδιότητα ποια είναι, δηλαδή, για πες μας? Η επιστημονική ιδιότητα για τον αναδρομέα είναι να έχει εκπαιδευτεί στην ύπνοθεραπεία. Ναι. Τώρα υπάρχουν διάφοροι βαθμοί εκπαίδευσης. Μπορεί κάποιος να έχει εκπαιδευτεί μόνο στην χρήση της ύπνωσης, οπότε γίνεται υπνοθεραπευτής, ή μπορεί η υπνοθεραπεία να είναι ένα βαλιτσάκι με εργαλεία, για να το πω έτσι απλά, που μπορεί να έχει στη διάθεσή του ένας ψυχίατρος, ένας ψυχολόγος, ένας ψυχοθεραπευτής για να χειριστεί συγκεκριμένες καταστάσεις. Στη δικιά μου περίπτωση τυχαίνει να είναι και μία από τις ειδικότητές μου. Ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής, κλινικός υπνοθεραπευτής και αναλυτής ονείρων. Οπότε αυτό σημαίνει ότι έχω εκπαιδευτεί και στην υπνοθεραπεία κατά βάση, αλλά και σαν χρήση της μέσα σε ένα ευρύτερο ψυχοθεραπευτικό πλαίσιο. Ναι. Εγώ, ξέρεις, μέσα από την αναζήτηση έτσι στα πλαίσια της έρευνας όλα αυτά, ήθελα να έχω μία αναδρομή κάποια στιγμή στη ζωή μου και ήρθα σε επαφή με σένα που είσαι γνωστός έτσι στο χώρο αυτό της υπνοθεραπείας. Είχαμε αυτή την ευκαιρία, ναι. Ναι. Μέσα από αυτήν τη διαδικασία μπορεί να θεραπεύσει ο άνθρωπος κάποια προβλήματα που αντιμετωπίζει από την υγεία μέχρι την καθημερινότητα, ακόμα και οι δρόμοι της ψυχής, θα ήθελα να μας πεις. Τι εμπειρίες υπάρχουν από όλο αυτό Αυτός είναι ο σκοπός. Το χώρο. Ο σκοπός για τον οποίο γίνεται δεν είναι αυτός οι εμπειρίες, αλλά κατά πόσον αυτή η διαδικασία θα λειτουργήσει θεραπευτικά. Πράγματι γίνεται για να η regression therapy, όπως ονομάζεται διεθνώς, είναι ένα θεραπευτικό εργαλείο, είναι μια θεραπευτική μέθοδος. Και μπορώ να διαβεβαιώσω, γιατί είμαι 30 χρόνια ψυχοθεραπευτής, από τα 7, τα 27 είναι ειδίκευση στην ύπνωση. Ότι είναι ένα από τα πιο εξαιρετικά αποτελεσματικά θεραπευτικά μονοπάτια.
Συνεργάζομαι με το Σισμανόγλιο, συνεργάζομαι και με ιδιωτικές κλινικές και συνήθως αναλαμβάνω περιπτώσεις όπου είναι ειδικών αποστολών. Άτομα που μπορεί να έχουν κάνει και 1 και 2 χρόνια ψυχοθεραπεία και μέσα σε 3-4 συνεδρίες θεραπευτικής ύπνωσης μπορεί να βρει μια τέτοια διέξοδο, να κάνει ένα άλμα θεραπευτικό που δεν το έκανε τα προηγούμενα χρόνια. Για να το πω έτσι, χωρίς αυτό να θέλω να υποτιμήσω ή να ακυρώσω κάποια άλλη μέθοδο, έτσι. Είτε γνωσιακή ψυχοθεραπεία, είτε υπαρξιακή ψυχοθεραπεία, ανθρωπιστική, πελατοκεντρική, όλων των ειδών τις σχολές. Είναι κάτι μάλιστα το οποίο σαν σεμινάριο το κάνω ιδιαίτερα για ψυχιάτρους και ψυχολόγους, όπου ειδικεύονται και μαθαίνουν και τέτοιες μεθόδους. Και το regression therapy βέβαια χρειάζεται μια ειδίκευση και όχι απλά στην ύπνωση, αλλά είναι προτιμότερο να γίνεται από ψυχολόγους, ψυχοθεραπευτές και ψυχιάτρους, γιατί κατά τη διάρκεια της αναδρομής μπορεί να υπάρχει, για παράδειγμα, έντονη έκκληση συναισθημάτων, το άτομο δηλαδή να αρχίσει να κλαίει, να φωνάζει, να περάσει μια κατάσταση μανίας, οτιδήποτε, και πρέπει το θεραπευτής να είναι ικανός να χειριστεί τέτοιες καταστάσεις. Ναι, όμως υπάρχει και εκτός από το θεραπευτικό κομμάτι υπάρχει και οι δρόμοι της ψυχής, έτσι. Ναι. Υπάρχουν, μου είχες προτείνει ένα πολύ ωραίο βιβλίο το οποίο το πήρα και το διάβασα και το έχω και μπροστά μου εδώ. Είναι από ένα συνάδελφό σου, τον Νάσο τον Κομιάνο. Τον Νάσο τον Κομιάνο, βέβαια. Ναι, το πέρα από το Άβατον, εμπειρίες από το Επέκεινα. Ναι. Ο οποίος είναι πρόεδρος μάλιστα των αναδρομέων θεραπευτών και γνωρίζει το θέμα και είναι συνοδοιπόρος σε αυτά τα μονοπάτια που έχουν να κάνουν με την ύπνωση και με τις αναδρομές. Κάνεις και εσύ έτσι την εκπομπή σου στον Αλμπέντο 14.com στο ιντερνετικά. Στο ίντερνετ, το οποίο είναι κάθε Τετάρτη στις 10 με 12 το βράδυ. Ωραία, οπότε μπορεί να πει και να σας ακούει ιντερνετικά. Ναι. Και εκεί είχες καλέσει και τον Νάσο. Συχνά συζητάμε βέβαια για τέτοια θέματα. Ναι. Και μέσα σε αυτό το βιβλίο, διαβάζοντάς το, ναι, είδα ότι παραθέτει πάρα πολλές εμπειρίες που έχουν να κάνουν με προηγούμενες ζωές και ακόμα και με μετενθάρκωση. Ναι, βεβαίως. Και με τέτοιες καταστάσεις. Γι' αυτό για πες μας λίγο από τις εμπειρίες σου όλα τα χρόνια, τι εμπειρίες έχεις συναντήσει σε αυτό το θέμα. Καταρχάς να το ξεκινήσω ότι στο βιβλίο του Νάσου του Κομιανού έχει εκτεταμένες αναφορές επάνω στο έργο του Ιαν Στίβενσον, ένας ψυχιάτρου και καθηγητή που ήταν μάλιστα στο Κέμπριτζ, ο οποίος είχε σαν έργο ζωής, μελέτησε κάποιες ιδιαίτερες περιπτώσεις παιδιών από πολλές χώρες, όπου αυτά τα παιδιά είχαν κάποιες ασυνήθιστες εμπειρίες όταν ήταν 2-3 χρόνων, μικρά παιδιά. Δηλαδή θυμόντουσαν, μιλούσαν για άλλη οικογένεια, θεωρούσαν ότι αυτή η οικογένεια ήταν ξένη, μιλούσαν για περιστατικά κάπου αλλού. Αυτές τις περιπτώσεις μέσα σε 30-35 χρόνια ο Ιαν Στίβενσον μελέτησε και βρήκε κάποιες περιπτώσεις όπου, για παράδειγμα, που πήρε το παιδί, πήγε και έκανε έρευνα, πήγαν εκεί και βρήκανε μάλιστα αυτά τα οποία έλεγε το παιδί, βρήκανε τα μέρη και πολλές φορές βρήκαν ακόμα και τους ανθρώπους στην προηγούμενη οικογένεια των παιδιών. Και το παιδί να ανέφερε περιστατικά το πώς πέθανε, πώς ήταν η προηγούμενη οικογένεια του, που δεν ήταν δυνατόν να τα γνωρίζει, έτσι. Δεν ήταν δυνατόν να τα γνωρίζει. Και έτσι σε πολλές αυτές τις περιπτώσεις, κάποιες από αυτές τις περιπτώσεις έχουν μείνει χωρίς να μπορέσουν να επαληθευτούν. Και έχουν πάντα ανοιχτά ερωτήματα. Αλλά το σημαντικό είναι αυτές τις περιπτώσεις που αποδείχθηκε ότι αυτά τα οποία έλεγε το παιδί δεν ήταν κάποιο θέμα ψυχολογικής διαταραχής, δεν ήταν κάποια ψευδαίσθηση, να το πω έτσι, του παιδιού, αλλά ήταν μια πραγματικότητα. Έτσι και οι αναδρομές βάζουν πολύ σημαντικά ερωτήματα για το θέμα της μετεσάρκωσης. Και γι' αυτό υπάρχει και το πολύ αυξημένο ενδιαφέρον και παγκόσμια και όλο και περισσότερο για αυτή τη μέθοδο,
γιατί πραγματικά φαίνεται ότι καθώς βυθίζεσαι σε αυτού του τύπου τα βιώματα, όταν έρχεσαι πάλι εδώ πίσω στη ζωή, έρχεσαι με μια άλλη κατανόηση για πολλά θέματα, για τον εαυτό σου, για το πώς λειτουργείς. Και φυσικά θα σε βάλει σε μια διαδικασία να εξετάσεις, μια διαδικασία αναζήτησης, να καταλαβαίνεις βαθιά μέσα σου ότι το θέμα της μετενσάρκωσης είναι κάτι που δεν μπορείς να τα απορρίπτεις έτσι απλά σαν μια δοξασία κάποιων ανθρώπων. Και όταν αρχίζει κανείς και το ερευνάει πιο σοβαρά, υπάρχουν και έρευνες που δείχνει ότι για παράδειγμα στην Ευρώπη και στην Αμερική, που είναι κατά βάση χριστιανικές χώρες και ήπειροι, υπάρχει ένα 80 με 82% που πιστεύουν ότι με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο επανερχόμαστε. Άλλωστε μην ξεχνάμε και ότι ήταν βαθιά αυτή η πεποίθηση μέσα στην αρχαία ελληνική σκέψη, ξεκινώντας από την πηγή της αρχαίας ελληνικής σκέψης που ήταν η ορφική διδασκαλία, μέχρι τον Εμπεδοκλή, τον Σοκράτη τον ίδιο, τον Πλάτωνα φυσικά, ότι αυτή ήταν η βασική πεποίθηση, ότι οι ψυχές με τον ένα με τον άλλον τρόπο υπάρχει μια διαδικασία επαναγέννησης, όπως μας τα έδειξε ο Πλάτωνας μέσα από το μύθο του Ηρός, ότι μάλιστα θεωρούσε μέσα στο μύθο του Ηρός υπάρχει μια μορφή επιλογής, ότι επιλέγεις ποια θα είναι η επόμενη ζωή σου ή ανάλογα με τα μαθήματα που χρειάζεται να μάθεις. Έτσι λοιπόν, ακόμα και σε χριστιανικές χώρες, αλλά και εδώ και στον ελληνικό χώρο, είναι βαθιά η πεποίθηση για την μετενσάρκωση. Και όταν κάποιος κάνει μια αναδρομή και βιώσει αυτές τις εμπειρίες, μετά αλλάζει ο τρόπος που αντιλαμβάνεται αυτό το θέμα. Το γνωρίζω περιπτώσεις ανθρώπου οι οποίοι πραγματικά ενώ ακολουθούσαν παραβάλλανε να εξετάσουν πολλά θέματα με έναν περισσότερο τρόπο, δηλαδή ότι η έννοια ότι στη μεταθανάτια ζωή υπάρχουν μόνο δύο καταστάσεις, είτε κόλαση είτε παράδεισος, είναι κάτι που δεν μπορεί εύκολα κανείς να δεχτεί, ότι μόνο δύο καταστάσεις υπάρχουν. Ενώ με το θέμα της μετεσάρκωσης αλλάζει τελείως διαφορετικά και ο τρόπος με τον οποίο βλέπεις και τον ίδιο στον εαυτό και αυτά τα οποία σου συμβαίνουν στη ζωή σου. Ναι. Λοιπόν, Βαγγέλη, θες να ρωτήσεις κάτι τον Άγγελο? Ναι, Άγγελε, καλησπέρα, ο Βαγγέλης είμαι. Καλησπέρα, Βαγγέλη. Μαζί κάνουμε με τον Γιώργο τέλος πάντων την εκπομπή αυτή. Ήθελα να σε ρωτήσω, υπάρχει περίπτωση δηλαδή, εσύ από την εμπειρία σου, πιστεύεις δηλαδή ότι η ψυχή μπορεί να, αυτό που λέμε, να κάνει αυτό το ταξίδι, να αλλάξει σώμα με την σάρκωση, να ακολουθήσει δηλαδή αυτό το δρόμο, ή απλά είναι μια μεταφορά μνήμης, δηλαδή το άτομο που υποτίθεται ότι βλέπει προηγούμενες ζωές, λέω μήπως απλά ξέρω εγώ μαθαίνει, του έρχονται κάποιες πληροφορίες, ναι, από την υποτιθέμενη ζωή που έχει ζήσει στο παρελθόν. Ναι, έχει δηλαδή αυτή την ικανότητα ασυνείδητα, όχι συνειδητά δηλαδή ως κάποιος θα έχει δακτυλουργός ή μέταλλιστ, ξέρω εγώ. Πολύ ωραία το είπες, ασυνείδητα, είναι μια συνείδητη διεργασία έτσι κι αλλιώς. Υπάρχουν δύο διαφορετικά θέματα. Ένα θέμα είναι η μετεσάρκωση αυτή καθ' αυτή, το θέμα της μετεσάρκωσης, και το δεύτερο είναι οι αναδρομές. Τώρα υπάρχουν πολλές εξηγήσεις, διαφορετικές προσεγγίσεις για το τι, αν αυτά τα βιώματα είναι και απόδειξη ότι υπάρχει μετεσάρκωση. Εγώ είμαι πολύ επιφυλακτικός σχετικά με αυτό το ζήτημα, δηλαδή γιατί υπάρχουν πολλές καταστάσεις. Υπάρχουν άτομα τα οποία θα μπουν στην αναδρομή και βλέπεις, καταλαβαίνεις ότι αυτό το οποίο ζουν εκείνη την ώρα είναι κάτι το οποίο το κατασκευάζουν εκείνη την ώρα. Και μπορεί να σου μιλάνε, να βρεθούν ας πούμε και να σου περιγράφουν ότι είναι η Κλεοπάτρα, ο Ναπολέοντας, κάποια ιστορικά. Ναι, γιατί τα ακούμε συχνά αυτά. Ναι, ότι τέλος πάντων δεν ήταν κάποιος, δύσκολο να βρεις κάποιον που έχει ζήσει μια προηγούμενη ζωή σε αναδρομές και να ήταν ένας απλός γεωργός ή ένας απλός εργάτης. Οι περισσότεροι είναι φαραώ και τα λοιπά. Και αυτό είναι που προβληματίζει. Βέβαια να πω ότι είναι αντίθετα
Οι περισσότεροι βιώνουν μια απλή ζωή, απλά περιστατικά που μάλιστα και δεν βλέπουν και όλη τη ζωή, αλλά εστιάζονται σε κάποια περιστατικά τα οποία δεν είναι σπουδαία. Από την εμπειρία σου δηλαδή βγαίνει αυτό, ότι οι περισσότεροι... Στατιστικά βγαίνει και στατιστικά, αυτό. Ότι ζουν μια απλή ζωή, έτσι. Ναι, και αυτό είναι το λογικό. Οι περισσότεροι. Τώρα πολλά από αυτά είναι... μπορεί να είναι και κατασκευές στο συνειδήτου. Υπάρχει προσέγγιση ότι μπορεί να είναι και ένα συντονισμό στο συλλογικό ασυνείδητο. Βιώνεις κάτι δηλαδή το οποίο δεν είναι πραγματικά δική σου εμπειρία δηλαδή του εγώ σου, αλλά είναι μια συλλογική εμπειρία με την οποία συντονίζεσαι. Αλλά πέρα από αυτό, εδώ μιλάμε δηλαδή για το πώς μια τεχνική μπορεί να δουλέψει σε διαφορετικά άτομα. Από την άλλη πλευρά, η δικιά μου πορεία και σαν ψυχοθεραπευτής και μέσα από τη δικιά μου προσωπική αναζήτηση που πέρασε και πηγαίνοντας στο Θιβέτ, καθώς εκπαιδευόμουν σε μια μορφή συνειδητού ονειρέματος, την ονειρική γιόγκα, ήρθα σε επαφή εκεί με τη θιβετανική διδασκαλία, η οποία έχει την πιο εμπεριστατωμένη και αναλυτική φιλοσοφία για τον θάνατο, το οποίο εκφράζεται μάλιστα και μέσα από το παλαιότερα ιερό και για λίγους μυστικό βιβλίο, απόκριφο βιβλίο, η Θιβετανική Βίβλος των Νεκρών. Μέσα από προσωπικά μου βιώματα, τα οποία δεν είναι τη στιγμή να επεκταθώ, έχω βαθιά πίστη για τη μετεσάρκωση. Μάλιστα. Εντάξει, και οι περισσότερες θρησκείες πιστεύουν στην αθανασία της ψυχής, έτσι. Οπότε θα μπορούσε, εφόσον υπάρχει ψυχή ως αθάνατη, τέλος πάντων ουσία, θα μπορούσε να μεταβεβαστεί ίσως και σε κάποιο σώμα. Είναι αυτό ναι. Και επίσης να παρατηρήσουμε ότι η μετεσάρκωση, όπως για παράδειγμα στην δική μας την περίπτωση, στην περίπτωση της αρχαίας ελληνικής σκέψης, η μετεσάρκωση δεν είναι κάτι που είναι θεολογικό δόγμα. Είναι μια φιλοσοφική αναγνώριση μιας ανώτερης νομοτέλειας. Για παράδειγμα, ο Σοκράτης παρατηρούσε και έβλεπε αυτό το οποίο βρίσκεται πέρα από τις αισθήσεις και έλεγε, όπως περιμένουμε τη μέρα που έρχεται από τη νύχτα και η νύχτα έρχεται από τη μέρα, όπως βλέπουμε δηλαδή το φως που έρχεται από το σκοτάδι και το σκοτάδι από το φως, έτσι που βλέπουμε και τους ζωντανούς να έρχονται και μετά να ξαναφεύγουν, μπορούμε να υποθέσουμε ότι οι ζωντανοί έρχονται από τους πεθαμένους και οι πεθαμένοι από τους ζωντανούς, όπως διαπιστώνουμε. Αναγνωρίζοντας δηλαδή με το νου μία νομοτέλεια πέρα από αυτό το οποίο έβλεπαν οι αισθήσεις. Και η ορθική διδασκαλία και η σοκρατική διδασκαλία ήταν κατά βάση φιλοσοφικές προσεγγίσεις, έτσι, δεν ήταν θεολογικές. Τώρα, αν αυτό υπάρχει φυσικά, που υπάρχει και για παράδειγμα στο Βουδισμό, στον Ινδουισμό, αλλά και σε πολλές άλλες θρησκείες, θα έλεγε σχετίζεται με το πώς βλέπει κάθε μία θρησκεία την ψυχή. Όπως πολύ σωστά είπες. Πολλές βλέπουν την αθανασία και τέτοια, αλλά να τονίσουμε ότι το θέμα της επαναγέννησης είναι κατά βάση μια φιλοσοφική προσέγγιση. Έτσι. Γιατί συνήθως οι μνήμες δεν υπάρχουν. Δηλαδή και αν συμβαίνει αυτό... Και ο Πλάτωνας μας έλεγε για το ποτάμι της λύθης. Ναι, ότι διψάς ξέρω εγώ και ότι αν πιέσει νερό από αυτό... Ακριβώς. Πρέπει να κάνεις υπομονή τέλος πάντων να μην πιέσει. Που ταιριάζει με αυτό που έλεγε ο Πλάτωνας, ότι όλη μας η πορεία είναι όλη μας η ζωή, η ανάπτυξη του ανθρώπου, δηλαδή το μονοπάτι για να βρει την αλήθεια των αγαθών είναι ένα μονοπάτι ενθύμησης για αυτό το οποίο γνωρίζει ήδη η ψυχή, το οποίο βασίζεται πάνω σε αυτό. Άρα έλεγε κάθε γνώση είναι μια μορφή ανάμνησης. Ερχόμαστε, αλλά αυτό το μόνο που έχει διαγραφεί είναι το εγώ, αυτή η προσωρινή προσωπικότητα δηλαδή. Υπάρχει κάτι βαθύτερο, αυτό που είναι η ίδια η ψυχή, η οποία περνάει και αλλάζει σώματα όπως ένας άνθρωπος αλλάζει κουστούμια. Καινούριο κουστούμι, καινούριες χρώματα, καινούριο μείγμα υλικών, τα ρούχα που φοράει, αλλά το κορμί είναι το ίδιο. Έτσι, καινούρια προσωπικότητα, καινούριο εγώ, καινούριες συνθήκες, αλλά η ψυχή μένει η ίδια.
Και απλά κάτι έχει μείνει πολλές φορές από την προηγούμενη προσωπικότητα, ας το πούμε έτσι, μνήμη. Που έχουμε τη δυνατότητα, μέσω διαφόρων μεθόδων όπως είναι και η ύπνωση, μπορούμε να εξάγουμε κάποια αποτελέσματα ότι... Ναι. Στην πραγματικότητα η ύπνωση είναι... Να βρούμε την αλήθεια. Αλήθεια, έτσι, το αλφαστερητικό και ηλίθι. Στη διαδικασία δηλαδή, όπου αρχίζω να φεύγω από τη λύθη και να μπαίνω στην ενθύμηση. Έτσι, φεύγω δηλαδή από την άγνοια, από τη λύθη. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα, όπως αναφέρθηκα, Άγγελε, πριν και στο βιβλίο του Νάσου, ναι. Μέσα έχει βάλει πολλές εμπειρίες και από αναδροπές που έχει κάνει ο ίδιος, και από δημοσιογραφική έρευνα στα μέσα. Ναι. Τώρα, εγώ θυμάμαι, μου είπες εσύ όταν συναντηθήκαμε στην Αθήνα για μια εμπειρία που είχες πάνω, αν θυμάσαι αυτό που μου έλεγες για τον Άγγλο στην Αγγλία που μιλούσε μια γερμανική γλώσσα του 12ου αιώνα. Ναι, μπορεί να μας πεις αυτή την εμπειρία. Αυτά, ένα εξαιρετικό έτσι, που τραβάει την προσοχή, ένα χαρακτηριστικό, είναι αυτά, δεν είναι μόνο ιδιωματικές εμπειρίες, είναι αυτά τα φαινόμενα που εμφανίζονται. Πρώτα απ' όλα φυσικά είναι αυτές τα περιστατικά τα οποία των πραγμάτων έχει επαληθευτεί ότι αυτά τα οποία βίωνε το άτομο ισχύουν στην αλήθεια. Στην Αγγλία υπάρχουν μέρη σε έναν καθεδρικό ναό το οποίο βρίσκεται στο Νότιχαμ, δεν θυμάμαι τώρα που ακριβώς, όπου υπάρχει μια κρύπτη η οποία βρέθηκε από την αναδρομή που έκανε μια νοικοκυρά, από αυτά που ανέφερε μια νοικοκυρά κάτω από ύπνωση, και ανέφερε κάποια στοιχεία για αυτή την κρύπτη που είχε γίνει μια σφαγή καμιά 15 ατόμων, δεν γνωρίζανε αυτό το πράγμα, βάλανε μηχανήματα σεισμικά και είδαν ότι υπήρχε ένα κενό, έγιναν ανασκαφές και βρήκανε ότι αυτό το οποίο βίωσε αυτή μέσα στην αναδρομή, αυτή η νοικοκυρά συγκεκριμένη, ήταν πραγματικότητα. Υπάρχουν και άλλα φαινόμενα, τα οποία αυτό το φαινόμενο που ονομάζεται ξενολαλία, για αυτό το περιστατικό το οποίο αναφέρεις, είναι ένα περιστατικό το οποίο το είχα ζήσει και εγώ, αλλά είναι και άλλα περιστατικά το οποίο έχω ζήσει με αυτά, όπου το άτομο αρχίζει να μιλάει μια τελείως άγνωστη γλώσσα. Στην περίπτωση αυτή που ανέβαινε εκεί πέρα ένα άτομο το οποίο μιλούσε γερμανικά του 10ου αιώνα, μεσαιωνικά δηλαδή, που δεν υπήρχε περίπτωση να το μάθει, ήταν τυχερό γιατί είχε βιντεοσκοπηθεί αυτή η αναδρομή και έδωσε την ευκαιρία σε γλωσσολόγους, είχε γίνει από έναν ψυχίατρο, έδωσε την ευκαιρία σε γλωσσολόγους να μελετήσουν το υλικό, και έτσι το βρήκαν ότι αυτός ο άνθρωπος μιλούσε μια γλώσσα εξαφανισμένη και μια γλώσσα που δεν ήταν δυνατόν να τη γνώριζε. Τέτοια φαινόμενα υπάρχουν αρκετά μέσα στη βιβλιογραφία. Υπάρχει αυτή η ξενολαλία δηλαδή. Όπως υπάρχουν και άλλα φαινόμενα που γίνονται μέσα στην αναδρομή, όπως ένα άτομο το οποίο να αρχίσει να μιλάει σαν να είναι 5 χρονών, να φέρεται σαν να είναι 5 χρονών, να έχει τα αντίστοιχα. Είναι τρομακτική αυτή η μεταμόρφωση που μπορεί να δει. Και μετά φυσικά όταν βγει από την αναδρομή μπορεί να το θυμάται και μπορεί να μην το θυμάται. Εξαρτάται την προσέγγιση. Κάποιες φορές ανάλογα με το πώς θα το χειριστεί και ο θεραπευτής, κάποιες φορές τα άτομα τα θυμούνται, κάποιες φορές δεν τα θυμούνται. Αυτά εγώ ρωτάω τώρα, μήπως έχει να κάνουν και με μνήμες από το DNA όλα αυτά? Πολύ ωραία ερώτηση. Μήπως είναι μνήμες που δεν τις ξέρουμε, δεν τις έχουμε αναλύσει? Έχουμε τις γονιδιακές μνήμες, οι οποίες βέβαια κληρονομούνται σε εμάς. Έχουμε τις μνήμες του DNA καθ' αυτού, αλλά υπάρχει και η μνήμη του νερού μέσα μας, την οποία μπορεί να φορτιστεί αυτή η μνήμη από την ίδια την εκδήλωση του DNA. Τι θέλω να πω, ότι από πού έρχονται αυτές οι αναμνήσεις είναι ένα θέμα, είναι μια συζήτηση που συνεχίζεται και θα συνεχίζεται βέβαια. Όπως είναι και το θέμα ευρύτερα της μνήμης, γιατί δεν έχουμε μόνο τη μνήμη αυτή που μπορούμε να κάνουμε ανάκληση, για παράδειγμα να θυμηθούμε κάτι. Δεν είναι μόνο αυτή η μνήμη, έχει άλλη μνήμη το σώμα μας με το χρόνο, έχει άλλη μνήμη τα κύτταρά μας. Τώρα τα τελευταία χρόνια κατανοούμε αυτό το οποίο λέμε τη μνήμη του νερού, το πώς το νερό στον οργανισμό μας, το οποίο βρίσκεται κατά μέσο όρο 75%,
σε μια θαυμαστή αναλογία με το ποσοστό νερού και ξηρά στον πλανήτη. Άλλωστε είμαστε και πλάσματα του πλανήτη, ταυτόχρονα είμαστε όμως και υδάτινοι, δηλαδή είμαστε χτισμένοι πάνω στο νερό. Και παίζει πολύ μεγάλο ρόλο αυτό το νερό, τι πληροφορίες μεταφέρει. Μάλιστα. Λοιπόν, και κλείνοντας, να πούμε και να κάνουμε μια αναφορά και για ένα σημαντικό θέμα για τα όνειρα. Ναι. Που είναι πολύ σημαντικό μέρος και που έχει να κάνει και με την ύπνωση και με όλες αυτές τις καταστάσεις. Τι πιστεύετε, δηλαδή, μπορούν να δώσουν κάποιες πληροφορίες τα όνειρα? Τα όνειρα μπορούν να μας δείξουν την αλήθεια που υπάρχει μέσα μας. Τα όνειρα μπορούν να μας δώσουν πληροφορίες για την κατάσταση του οργανισμού, για παράδειγμα. Αν υπάρχει μια διαταραχή η οποία το υποσυνείδητο γνωρίζει πολύ πριν αυτά εκδηλωθούν σε σωματικά συμπτώματα. Τα όνειρα μπορούν να καθοδηγήσουν, να σου δώσουν λύσεις σε απαντήσεις. Έχουν αμέτρητοι επιστήμονες, καλλιτέχνες, έχουν αντλήσει από εκεί λύσεις σε προβλήματα, διέξοδα. Ο Νίλς Μπόρς, ο κβαντικός φυσικός, ο οποίος πήρε και Νόμπελ για την ανακάλυψη της δομής του ατόμου, κατά την ομιλία του όταν έπαιρνε τον Νόμπελ στη Σουηδία, ανέφερε το όνειρο με το οποίο τον βοήθησε να συλλάβει την δομή του ατόμου. Και αναφέρω είναι πολλά τα παραδείγματα, εφευρέσεις, πολλά. Ο κόσμος γύρω μας είναι συγκλονιστικό αν αναλογιστεί κανείς το πόσο έχει επηρεαστεί από τα όνειρα. Καταρχάς ιστορικές μάχες, ιστορικές αποφάσεις, ο Μέγα Αλέξανδρος, ο Γεώργιος ο Καίσαρας, ο Αντόλφος Χίτλερ έχουν πάρει αποφάσεις και έχουν καθορίσει τη ζωή τους και τις επιλογές τους, τα όνειρά τους. Και αυτό δύσκολα το συνειδητοποιούμε. Επίσης τα όνειρα μπορούν να μας επιτρέψουν να τραβήξουμε λίγο την κουρτίνα και να ρίξουμε κάποιες κρυφές ματιές στο μέλλον. Αυτή η προγνωστική τους, προφητική τους ιδιότητα, τα προφητικά όνειρα που λένε, έτσι, που πάντα έχουν τραβήξει την προσοχή όλων των πολιτισμών που είδανε το φως εδώ στον πλανήτη Γη. Κάθε πολιτισμός πλησίαζε τα όνειρα με δέος, ακριβώς γιατί είχαν αυτή την ιδιότητα, την πρόληψη του μέλλοντος. Στην Ελλάδα βλέπουμε μια φιλοσοφική έτσι του θέματος. Λέω στην αρχή, αλλά βλέπουμε μια φιλοσοφική άποψη του θέματος. Αλλά σε άλλες καταστάσεις, όπως κυρίως στη Μέση Ανατολή, δηλαδή στη Βίβλο, στην Αίγυπτο, αυτά βλέπουμε και δόλο μέσα από τα όνειρα. Ναι. Ναι, βεβαίως. Στο Φαραώ με τον Ιωσήφ κάτω στη Βίβλο. Στους Πέρσες βλέπουμε κάποιο δόλο μέσα από τα όνειρα. Σε όλα τα ιερά βιβλία του κόσμου και ιδιαίτερα στη Βίβλο, η Βίβλος είναι μια βρύθια από όνειρα. Βρύθια από όνειρα και από αποφάσεις που βρεθήκαν από όνειρα. Και πράγματι, όπως σωστά το λες, εμείς εδώ στην αρχαία Ελλάδα είχαμε αυτό το ιδιαίτερο ότι ήταν η αναζήτηση του θεραπευτικού ονείρου ήταν το κέντρο της ιατρικής του Ασκληπιού, της ιερής ιατρικής. Είχε μια πολύ ευρύτερη διάσταση, ήταν το κέντρο το ονείρεμα εδώ, το να πέσω στο άβατο του ναού, να κοιμηθώ για να συναντήσω τον Ασκληπιό στο όνειρό μου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και μας βάζει σε μια τελείως άλλη σχέση του ασθενή με τον γιατρό. Εδώ δεν ήταν ο ασθενής, ήταν προσκυνητής, οικέτης. Και τη θεραπεία δεν την αναζητούσε στον ιατρό, αλλά στον ιερέα ιατρό. Μιλάμε για μια άλλη σχέση δηλαδή, με την σχέση με την πνευματικότητα και πώς η επαφή με τη θεία μας πλευρά μπορεί να ενεργοποιήσει τις εγγενείς θεραπευτικές δυνάμεις που έχουμε μέσα μας. Αυτό τώρα ένα πολύ παράξενο είναι ο χρόνος είναι κάπως περίεργος εκεί. Δηλαδή αυτό που λένε για τα όνειρα ότι είναι ένα όνειρο διαρκείς με 2 δευτερόλεπτα. Ναι, ο χρόνος. Αυτό κάπως στον κόσμο του κινεί μεγάλη περιέργεια πώς συμβαίνει όλο αυτό. Αυτό είναι τεράστια συζήτηση. Βέβαια θα μπορούσαμε να συζητάμε για τα όνειρα συνεχώς και πολύ ευχαρίστως και σε μια άλλη εκπομπή να τα ξαναπούμε για τα όνειρα να συνεχίσουμε. Όπως και να επενθυμίσω την εκπομπή μου Dreamtime, ονειρόχρονος, στον Albedo 14, τον διαδικτυακό σταθμό, κάθε Τετάρτη στις 10. Και να κλείσω εδώ τη πλευρά μου λέγοντας ότι αυτό, το να προσπαθήσω να μπω στην διαδικασία, να αρχίσω να κατανοώ τα όνειρά μου,
είναι η διαδικασία να μπω σε μια διαδικασία αυτογνωσίας, να δώσω μια απάντηση στο γνώθις αυτόν, αυτό το διαχρονικό αίτημα. Μάλιστα. Ωραία. Ωραία, Γιώργο. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, Άγγελε. Εγώ σας ευχαριστώ. Παρέμβαση, ελπίζω να τα ξαναπούμε. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια σας εύχομαι και να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, Άγγελε. Έγινε. Καλό βράδυ. Καλή νύχτα. Γεια. Λοιπόν, αυτός ήταν ο Άγγελος Ζωβιαννίτης. Μας μίλησε έτσι εμπεριστατωμένα έτσι για όλα αυτά τα θέματα, Βαγγέλη. Ναι, όχι με μεγάλες λεπτομέρειες, γιατί θα χρειαζόταν πολλές ώρες. Καλά, ναι, βεβαίως. Απλά έτσι κάπως ενδεικτικά μας ανέφερε κάποια πράγματα, τα οποία για τη μέθοδο που ακολουθεί, καθώς και για τη φύση του ονείρου και της υπνοθεραπείας, καθώς και μερικά ενδεικτικά, ας πούμε, γεγονότα, συμβάντα που έχει ζήσει ο ίδιος. Ναι. Να πάμε σε ένα κομμάτι τώρα. Ναι. Και να επανέλθουμε. Έτσι. Τι θα ακούσουμε? Ένα μουσικό, σχέδιο μουσική, μυστηρίου, ταιριάζει.
Λοιπόν, εδώ είμαστε και πάλι στο Radio Melody με την εκπομπή μας για την ύπνωση και όλα αυτά τα φαινόμενα της μετασάρκωσης των δρόμων της ψυχής. Λοιπόν, παραλαμβάνω τα link melodylimnos.news.gr και επίσης από το e-radio και από το live24. Μπορείτε να μας ακούτε μόνο ιντερνετικά, γιατί τεχνικά έχουμε πρόβλημα και με την κεραία και δεν ακουγόμαστε καθόλου στο FM. Λοιπόν, συνεχίζουμε, Βαγγέλη. Είχαμε τον Άγγελο Διβιανίδη, μας είπε διάφορα πράγματα. Σημαντικά πράγματα. Θα κάνουμε στο μέλλον και κάποια άλλη που για τα όνειρα, περίπου πιο ειδική, έτσι να μας πει και εκείνος, γιατί εκεί έχει τεράστια εμπειρία. Είναι μεγάλο το θέμα. Ναι, βέβαια. Να το καλύψουμε τώρα σε λίγη ώρα. Ούτε μέσω τηλεφώνου θα μπορούσαμε να μπούμε σε λεπτομέρειες. Ναι, βεβαίως. Οπότε δεν πειράζει. Άλλη φορά θα τα βολέψουμε. Θα ξαναμιλήσουμε. Εκείνο που κρατάμε είναι ότι υπήρχε πάντως στην αρχαία Ελλάδα μία θέση φιλοσοφική και για την υγεία, χρησιμοποίηση των ονείρων και όλων αυτόν τον δρόμο της ψυχής. Αλλά βεβαίως, όπως είδαμε και βλέπουμε και σε κάποιες θρησκείες, παρατηρούμε και σε διάφορα πράγματα, υπάρχει και δόλος μέσα από τα όνειρα, ιδίως στη Μέση Ανατολή. Ναι, εντάξει. Εκεί, σε θρησκείες και σε κράτη εκεί χρησιμοποιήθηκε δόλος μέσα από τα όνειρα. Τώρα να περάσουμε λίγο σε αυτό το μεταφυσικό θέμα που είπαμε και στην αρχή. Τα όνειρα έχουν μια παράδοση σε όλο τον κόσμο, σε όλο τον κόσμο, αλλά στην Ελλάδα που βρισκόμαστε εμείς εδώ έχουν μια, ιδίως τα κακά όνειρα, οι εφιάλτες και όλα αυτά, υπάρχει μια μεταφυσική έτσι κατάσταση και υπάρχουν κάποιες μαρτυρίες. Τώρα εγώ δεν ξέρω κατά πόσο αυτά, εγώ δεν ξέρω, θέλω να μου πεις και εσύ τη γνώμη σου, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο έχει βάση για το συγκεκριμένο θέμα, δηλαδή για τη μόρα, ναι, για το σκύρο και για κάθε τέτοια πράγματα. Υποτίθεται η μόρα είναι μια οντότητα, μια γυναικεία έτσι απόκοσμη οντότητα που εμφανίζεται μέσα στη νύχτα και προκαλεί σε αυτόν που κοιμάται, προσπαθεί να τον τραβήξει, προσπαθεί να τον πιάσει. Είναι ένα τέρας, ας πούμε, έτσι, ένα απόκοσμο, έτσι, μια απόκοσμη οντότητα. Και ο σκύρος είναι μια σκιά σαν φάντασμα, έτσι, που εμφανίζεται και αυτός, ναι, μέσα στη νύχτα. Έχει πολλές ονομασίες. Είναι και η γριά που λένε, η βραχνάς που λέγεται, η γριά, ναι, έτσι. Ανάλογα την περιοχή. Είναι περισσότερο λαογραφική παράδοση αυτή. Ναι, ναι. Εκεί μπαίνουμε σε αυτό το... Ναι, ωστόσο υπάρχουν και κάποιες μαρτυρίες. Μαρτυρίες υπάρχουν πολλές. Όλοι έχουμε ακούσει, έτσι, αν κάνουμε τέτοιου είδους συζητήσεις και δεν συζητάμε για το τι είπε η Μενεγάκη, ξέρω εγώ, στο... Αυτό. Είναι και έγκυος θα γεννήσει η Μενεγάκη. Ναι, αν δεν συζητάμε τέτοια, συζητάμε άλλα πράγματα και περίεργα και λογικά και όλων των ειδών. Αν μας ενδιαφέρει αναζήτηση, δηλαδή. Ναι, σίγουρα σε παρέες μεγάλες θα έχουμε ακούσει τέτοιες περιπτώσεις. Έχεις ακούσει κάποιες εμπειρίες για τη μόρα, δηλαδή, τι πράγμα? Ναι, να πούμε κυρίως ότι οι γυναίκες είναι κάπως πιο ευαίσθητες σε αυτά. Έτσι, δηλαδή, επειδή ένα τμήμα του εγκεφάλου που αφορά την ευαισθησία, νομίζω, ναι, τα λέω καλά, είναι διπλάσιο από ότι του άνδρα. Ναι, και αυτό σημαντικό που λες, αλλά πιστεύω ότι και λόγω ότι φοβούνται και πολύ τη νύχτα. Όχι, δεν είναι αυτό. Δεν είναι ο φόβος. Είναι λόγω φυσικής κατασκευής, ας το πούμε έτσι, ότι οι γυναίκες είναι λίγο πιο καλοί δέκτες τέτοιων φαινομένων. Ναι. Γυναίκες, ας πούμε, θα δουν, παράδειγμα, αν βάλεις, να πούμε παράδειγμα τώρα, έτσι, ναι, σε ένα σπίτι το οποίο υποτίθεται είναι στοιχειωμένο, ναι, και υπάρχει ένα φάντασμα, λέμε τώρα, υποθετικά μιλάμε εντελώς, δεν τα υιοθετούμε, είπαμε. Αν βάλεις 10 άντρες ή 10 γυναίκες, από τους άντρες ο ένας, ξέρω εγώ, θα πει ότι είδε τέλος πάντων κάποια περίεργη οντότητα, ενώ από τις γυναίκες θα δουν οι 2-3. Ναι. Είναι έτσι η κατασκευή τους. Και τεχνικές. Ναι, γι' αυτό και όλες ασχολούνται, βλέπεις γυναίκες ασχολούνται με καφεμαντία, με χαρτιά, ναι, χαρτομαντία, ταρό, πώς τα λένε, ναι, οτιδήποτε, ζώδια. Πώς να το πούμε, είναι, ναι, περισσότερο η κατασκευή τους τέτοια που είναι καλύτεροι δέκτες. Ναι. Και υπάρχουν κάποιες μαρτυρίες. Συγκεκριμένα μια φίλη μου είχε πει ότι την είχε πιάσει ένα τέτοιο πράγμα το βράδυ, δεν μπορούσε να κουνηθεί εύκολα από αυτό και προσπαθούσε, τραβώντας την, έτσι, να την πετάξει από το παράθυρο.
συγκεκριμένα. Ναι. Εντάξει, φυσικά μας ακούγονται περίεργα αυτά. Είπαμε δεν τα υιοθετούμε ότι μπορεί η κοπέλα τέλος πάντων να είδε κάποιο όνειρο, αλλά υπάρχουν τέτοιες μαρτυρίες. Όπως μια άλλη πάλι ότι δεν μπορούσε να αναπνεύσει, ότι είχε ανοίξει τα μάτια και ήταν αυτό το πράγμα, η σκιά, ένιωθε ένα βάρος στο στήθος και δεν μπορούσε να κουνηθεί καθόλου για πολλή ώρα, ενώ είχε ανοίξει τα μάτια αλλά δεν μπορούσε να κουνηθεί και εκεί φοβήθηκε πάρα πολύ. Μήπως είναι όνειρα όμως αυτά που τα βιώνεις πολύ έντονα? Ναι, εγώ πιστεύω ότι εντάξει, υπάρχουν και κάποιες επιστημονικές εξηγήσεις για αυτά τα πράγματα. Ναι. Δηλαδή, εμένα ένα σου πράγμα μου έχει τύχει να δω όνειρο, όχι καταστάσεις απόκοσμες και τέτοια πράγματα. Φυσιολογικό όνειρο, με καθημερινές καταστάσεις, με μια καθημερινούς διαλόγους, με καθημερινά φαινόμενα. Και ξυπνώντας, τα πρώτα λεπτά μέχρι να πας να ρίξεις το νερό απάνω σου, να πιστεύεις ότι αυτά έχουν συνέβη. Ναι, ήταν τόσο. Ναι. Είναι τόσο έντονα που πιστεύεις ότι όντως συνέβησαν αυτά. Άμα ρίξεις το νερό, μετά και συνέδεις λίγο, βλέπεις ότι όνειρο ήταν. Ναι, πολύ πιθανό, γιατί καμιά φορά όταν ξυπνάει ο άνθρωπος, δηλαδή ο εγκέφαλος ακόμα δεν λειτουργεί στο 100%. Δηλαδή δεν δουλεύει φυσιολογικά. Ναι. Ακόμα ένα μέρος του ίσως κοιμάται και γι' αυτό καμιά φορά συγχαίει την πραγματικότητα με ονειρικές καταστάσεις. Υπάρχουν τέτοιες εξηγήσεις. Ο επιστήμονας θα δώσει διαφορετική εξήγηση, ο άνθρωπος που το βίωσε θα δώσει διαφορετική. Το θέμα είναι ότι εμείς προσπαθούμε απλά τα αναφέρουμε και... Ναι. Και εγώ έχω βιώσει κάτι παρόμοιο, να σου πω την αλήθεια. Ο ίδιος έχει αλλά εντάξει, το έχω εξηγήσει λογικά, ναι. Το έχω εξηγήσει με τη λογική. Δηλαδή τι ήταν αυτό? Μια φορά που έμεινα μόνος σε ένα σπίτι, σε ένα διαμέρισμα, προφανώς είχα ξεχάσει κάπως, δεν σφράγισε η πόρτα. Ήταν από αυτές που την έσπρωχνες, κατάλαβες, και έκλεινε. Ναι. Απ' έξω δεν είχε χερούλι για να ανοίξει, μόνο με κλειδί. Ναι. Από μέσα είχε χερούλι. Και φυσικά έπεσε για ύπνο το βράδυ και σε κάποια φάση ένιωσα έτσι μια δυσφορία. Ναι. Σηκώθηκα, άνοιξα τα μάτια, δεν μπορούσα να κουνηθώ για λίγο. Ξέρεις, δεν δουλεύαν οι μύες τέλος πάντων, ώστε να σηκωθώ πάνω και ήταν ανοιχτή η πόρτα. Προφανώς άνοιξε η πόρτα με κάποιο ρεύμα, ναι. Έτσι, με τον αέρα, βράδυ, αργά, 3 η ώρα το βράδυ. Ναι. Σε ένα σπίτι έτσι που να ήταν κάπως απόμερα. Ναι. Δεν χρειάζεται να πούμε πού και πώς. Και τέλος πάντων ένιωσα κάτι παρόμοιο που λένε. Αυτή τη δυσφορία την ένιωσα σαν μια παρουσία τέλος πάντων περίεργη. Αυτό όμως μπορεί να εξηγηθεί λογικά. Άνοιξε η πόρτα και επειδή. Λογικό, δεν είναι κάτι ναι. Έτσι, μέχρι να καταλάβεις. Ο άνθρωπος το σώμα θα έρθει σε μια κατάσταση. Ναι. Μέχρι να ξυπνήσει κανονικά, σκέφτεσαι διάφορα πράγματα. Ο εγκέφαλος προσπαθεί να εξηγήσει με το δικό του τρόπο. Ξέρω μια περίεργη κατάσταση όπως είναι το να ανοίξει η πόρτα ξαφνικά το βράδυ. Ναι. Χωρίς να έχει αέρα. Τέλος πάντων, άνοιξε. Και πολλές άλλες περιπτώσεις. Δηλαδή, κυρίως και άντρες, όχι μόνο γυναίκες έχουν βιώσει τέτοιες καταστάσεις. Βεβαίως. Αλλά αυτή κυρίως που λέμε η δύσπνοια, δηλαδή το ότι δεν μπορείς να αναπνεύσεις. Καλά, αυτό μπορεί να οφείλεται όμως και σε καταστάσεις της υγείας. Ναι, αυτό λέμε. Στιγμή μπορεί. Αυτό λέμε, ότι υπάρχουν εξηγήσεις επιστημονικές. Ναι. Και σε συνδυασμό αυτό μπορεί να συνδυαστεί και με ένα κακό όνειρο. Ναι. Εκείνη τη στιγμή, δηλαδή, όταν θα πέσεις. Για ύπνο μπορεί να θα συνδυαστεί αυτό, είναι μεγάλη πιθανότητα έχεις να συνδυαστεί με ένα όνειρο. Ή το άλλο, το πιο σπάνιο και το πιο περίεργο είναι να καταλάβεις ενώ είσαι στον ύπνο, ενώ κοιμάσαι, ξέρω εγώ, και βλέπεις κάποιο όνειρο, είσαι σε μια άλλη κατάσταση, ναι. Υποσυνείδητη, να συνειδητοποιήσεις μέσα σε αυτή την κατάσταση ότι ναι, κοιμάμαι και βλέπω όνειρο, ξέρω εγώ, και τι να κάνω τώρα, να φωνάξω, μπας και ξυπνήσω, ξέρω εγώ. Και αυτό συμβαίνει. Το έχω βιώσει. Έχει συμβεί σε πάρα πολλούς. Ναι. Έτσι είναι μια περίεργη κατάσταση και πιο σπάνια. Ναι. Δηλαδή να κοιμάσαι, να ονειρεύεσαι και να καταλάβεις ότι εκείνη την ώρα ότι ξέρεις αυτό είναι και πρέπει να τελειώσει. Ναι, κοιμάμαι και είναι όνειρο, οπότε πρέπει κάτι να κάνω να ξυπνήσω τέλος πάντων. Είναι κάποιες περίεργες καταστάσεις μέσα στα όνειρα. Όπως και μπορεί να. Μικρότερος να σου πω, μου είχε τύχει να σηκωθώ δηλαδή. Και να βγω έξω από το σπίτι, μικρός. Σαν υπνοβάτης. Σαν υπνοβατία και να πάω σε διπλανό σπίτι και να χτυπήσω την πόρτα. Βεβαίως, και αυτό δηλαδή, και βλέποντας το όνειρο ότι προσπαθώ να ξεφύγω όμως. Ναι. Από κάτι.
πήγα και χτύπαγα την πόρτα. Μάλιστα. Δηλαδή, οπότε κάτι βοήθησε σε αυτό. Μια κατάσταση άσχημη στο όνειρο μέσα. Βοήθησε μια κίνηση. Έφερε το σώμα σε μια κίνηση αυτό. Ευτυχώς που δεν σπάτησε καν αυτοκίνητο, δεν ξέρω. Είχε πέρασει από δεν πέρασα. Ήμασταν σε στενό γειτονιά. Και πήγα σε διπλανό σπίτι. Να κάνουμε έτσι λίγο πλάκα. Ναι. Ήταν μια κατάσταση όμως μέσα στον ύπνο όλο αυτό. Αυτό τώρα, παρακολουθώντας μια εκπομπή τον Άγγελο του Βιανίτη που τον είχαμε πριν, έλεγε ότι μπορούν και κάποιες καταστάσεις εκείνη την ώρα μες στον ύπνο να υποβάλουν το όνειρο, τη διαδικασία. Δηλαδή, αυτά που βλέπεις στο όνειρο, κάποιες καταστάσεις που ζεις εκείνη, που ξαπλώνεις δηλαδή, να δεις λόγω. Να υποβάλλουν στο σώμα και στο να κάνει το σώμα. Δηλαδή, για παράδειγμα είχε παρατηρηθεί ότι ο άλλος είχε πέσει στο σώμα του, στο κεφάλι του, το μαξιλάρι τον είχε σφίξει στο λαιμό και έβλεπε ότι προσπαθούσε σαν όνειρο να του κόψει το κεφάλι. Ή είχε μπλεχτεί το σεντόνι στο πόδι του και έβλεπε ότι του τραβούσαν με σκηνή. Ας πούμε, μπορούν και καταστάσεις δηλαδή εκείνη την ώρα εξωτερικές να δημιουργήσουν πρόβλημα μέσα σε όνειρο. Ή το όνειρο να φέρει σε εγρήγορση τον κοιμόμενο και να σηκωθεί και να έχει ταχυκαρδία, άγχος, κρύος υδρότας και τέτοια. Ναι. Απλά η λαογραφία το εξηγεί ότι υπάρχουν διάφορες τέτοιες οντότητες, ας πούμε, απέσιες, απόκοσμες, όπως είπαμε οι μόρα και οι γριές, που σου δημιουργούν αυτά που έρχονται τέλος πάντων στο δωμάτιο εκεί τόπου και σου δημιουργούν αυτά τα προβλήματα. Έτσι το εξηγεί η λαογραφία. Αν ψάξει κανείς μπορεί να τα βρει αυτά. Ναι, βεβαίως τα προηγούμενες δεκαετίες και αιώνες δεν υπήρχε και τόσο η μελέτη αυτού του τύπου μέσα από το υποσυνείδητο, μέσα από την ύπνωση. Ναι, δεν υπήρχαν. Δεν υπήρχε. Οι Έλληνες βλέπουμε μέσα από κείμενα, τα ελάχιστα αυτά που έχουμε, βλέπουμε ότι είχε επιστημονική βάση τα Ασκληπία. Βάσει επιστημονικής βάσης γινόταν η εγκύμηση και όλα αυτά και το δουλεύανε. Και μέσα στη φιλοσοφία βλέπουμε από τον Πλάτωνα και από όλα αυτά. Υπήρχε μια δουλειά. Αυτό κόπηκε μετά. Προσπαθούσαν να βρουν την αλήθεια, έτσι. Ναι. Την αλήθεια που είπαμε και με τον κύριο Βιανίτη. Μια αναζήτηση. Αυτό κόπηκε μετά και οπότε ο λαός προσπαθούσε μέσα από απόκοσμα τις δαιμονίες που ήταν και της μόδας παλιότερα και με απόκοσμα πλάσμα να δώσει την εξήγηση. Ότι είναι η μόρα, ότι είναι ο σκίερος. Πολλά πράγματα ήρθαν από την Ανατολή όσον αφορά τις δαιμονίες. Οι αρχαίοι Βαβυλώνιοι είχαν μεγάλη παράδοση στις δαιμονίες, μάγια, μαντίες. Όπως και η βίβλος που έρχεται από Βαβυλώνιο. Ναι, και τον Αβραάμ που ξεκινάει που είναι Βαβυλώνιος. Ο Αβραάμ ξεκινάει αυτή τη διαδικασία. Υπάρχει μια κατάσταση. Ναι, οι φίλοι μας οι Εβραίοι να πούμε ότι υιοθέτησαν πολλά έτσι. Ναι, μα χρησιμοποίησε και μέσα από τη βίβλο μπορείς να δεις από τον Αβραάμ μέχρι το Μωυσή και όλους αυτούς χρησιμοποίησαν όνειρα για να φέρουν τον αντίπαλο βασιλιά, οτιδήποτε ήταν, να τον φέρουν σε μια δύσκολη κατάσταση. Όλο αυτό. Μην ξεχνάμε ότι. Δημιουργώντας φόβο, γιατί και ο φόβος είναι το καλύτερο εργαλείο σε πολλές θρησκείες. Βέβαια, ο Φαραώ βλέπουμε στις πηγές του φόβου. Αυτό δημιουργεί το φόβος. Υπάρχουν θρησκείες, ας πούμε, και τέλος πάντων καθεστώτα, πολιτικά, οτιδήποτε, που χωρίς το φόβο, χωρίς το εργαλείο του φόβου, δεν θα μπορούσαν να σταθούν ούτε μια μέρα. Επένδυσαν στο φόβο. Είναι επιστήμη, τέχνη εντός εισαγωγικών. Ναι, βεβαίως, πολλές θρησκείες, ειδικώς οι Ιουδαϊκές. Δεν χρειάζεται να πούμε. Όχι όλες, μιλάμε. Είτε το Ισλάμ είναι, είτε είναι ο Ιουδαϊσμός, είτε είναι ο Χριστιανισμός, είτε είναι. Όλες είτε είναι γενικώς οι ασιατικές, ας πούμε, θρησκείες. Δεν μιλάω για βουδισμό και τέτοια πράγματα. Ενώ της Μέσης Ανατολής περισσότερο. Ναι, έχουν να κάνουν με το φόβο δηλαδή. Καλλιέργεια του φόβου. Όλο αυτό το πράγμα. Δεν έχουμε όπως στην αρχαία ελληνική παράδοση που έχουμε μια αναζήτηση της αλήθειας και μέσα από γνώση και μέσα από την επαφή με τη φύση. Της επαφής του ανθρώπου με τη φύση και της επαφής του ανθρώπου με τη γνώση και με τη φιλοσοφία. Και προσπαθούσαν να αποβάλουν το φόβο με διάφορα μυστήρια όπως τα Ελευσίνια. Να μπει ο άνθρωπος να εξοικειωθεί με την κατάσταση του θανάτου. Ή και με τα καβύρια να μάθει τι είναι η ζωή και η μητέρα φύση, ας πούμε. Ενώ βλέπουμε το αντίθετο από ανατολικές παραδόσεις. Οι καταστάσεις. Τώρα στην Ελλάδα βίωσε η Ελλάδα μια κατάσταση τέτοια, η εισρωή των ανατολικών καθεστώτων, έτσι, που άλλαξε του λαού την κατάσταση. Ανατολικού τρόπου σκέψης. Ναι.
Τώρα όχι μόνο, βίωσε κάποιες δύσκολες καταστάσεις ο ελληνισμός για να μπει σε όλη αυτή την κατάσταση. Και γι' αυτό τις προηγούμενες δεκαετίες είχαμε αυτή την εξήγηση για τη μόρα, για το σκύρο και για τέτοια πράγματα. Δεκαετίες, αιώνες. Όχι, λέω μέχρι τις τελευταίες δεκαετίες. Τώρα είναι λίγο. Και βεβαίως και υπάρχει, ναι. Αλλά τώρα είναι πιο ελεύθερα κάπως τα πράγματα και μπορούμε να ερευνάμε κάποια πράγματα. Τώρα είναι πιο εύκολη η πρόσβαση σε κάποιες πληροφορίες. Βεβαίως. Οπότε μπορεί ο καθένας να ψάξει πάνω στο θέμα που το αφορά, είτε σε βιβλιογραφία είτε μέσω διαδικτύου, ναι, και να βρει ίσως κάποιες απαντήσεις. Τώρα, πάνω σε αυτά που έλεγε πριν και και με τον Άγγελο τον Διανύτη για πνεύματα ή για μετρεσάρκωση. Ναι. Αυτό τι λες να συμβαίνει δηλαδή σε ό,τι αφορά. Σου είπα, με ρώτησε πιο πριν γι' αυτό. Ναι. Κάπως. Δεν έχω καταλήξει ακόμα. Αυτό την ερώτηση που έκανα εκεί, για αν έχει να κάνει με τα γονίδια, με το DNA δηλαδή, αν υπάρχουν μνήμες που δεν τις γνωρίζουμε, δηλαδή μνήμες παλιές όπου μπορούν να βγουν αργότερα. Λογικά τέτοιες ενδείξεις από την επιστημονική έρευνα πρέπει να υπάρχουν. Ότι δηλαδή το DNA κουβαλάει κάποια μνήμη από το παρελθόν. Ναι. Έτσι. Μετά το θάνατο τώρα, κάποια στιγμή έχει το βιολογικός θάνατος. Εκεί πέρα. Όσο ο άνθρωπος ζει, έτσι, υπάρχει εκπέμπει μια ενέργεια όλο αυτό το, ναι, το σώμα του. Όχι μόνο ο άνθρωπος, και τα ζώα και τα φυτά και οτιδήποτε κινείται τέλος πάντων. Τα πάντα μέσα στη φύση. Ναι, οτιδήποτε. Εκπέμπει μια ενέργεια, έτσι. Μια ηλεκτρομαγνητική ενέργεια. Οτιδήποτε μεταβάλει ενέργεια, ας πούμε, εκπέμπει και αυτό ενέργεια. Ή τέλος πάντων αντανακλάται ενέργεια ξένη πάνω στο αντικείμενο αυτό. Ναι. Πάντως μέσω της, ας πούμε, υπάρχουν και τα φασματοσκόπια, έτσι, επιστημονικά. Ναι. Που μπορούν να δουν το φάσμα κάθε αντικειμένου ή τέλος πάντων όντως. Εδώ σε πλανήτες το χρησιμοποιούν στην αστρονομία. Ναι. Πάρα πολύ. Δηλαδή, όταν έχουμε ένα ζωντανό σώμα, ένα ζωντανό οργανισμό, έτσι, αυτός εκπέμπει μια ενέργεια. Βεβαίως. Με το βιολογικό θάνατο, ναι, του οργανισμού αυτού, τι γίνεται αυτή η ενέργεια που εκπέμπει? Αλλάζει. Προφανώς μειώνεται, και μπορεί να εξαφανιστεί ίσως. Να εκπέμπει μια άλλη συχνότητα, μια ενέργεια άλλης συχνότητας, ως απλού αντικειμένου. Ίσως. Όχι ως κάποιου ζώντος, έτσι, οργανισμού. Ναι. Όπως, γιατί είπαμε, ο άνθρωπος, τα ζώα, αυτά, τα φυτά, ακόμη και τα φυτά. Έτσι. Να πούμε ότι τα φυτά, όσο και να μας φαίνεται περίεργο, σκέπτονται απλά με πάρα πολύ αργούς ρυθμούς. Άλλωστε από την αρχαία ελληνική παράδοση υπάρχει μια. Εκεί υπήρχε μια περισσότερη επαφή με τη φύση και γι' αυτό. Να δώσω ένα παράδειγμα τώρα. Είχαν για παράδειγμα στα κρητικά μυστήρια τη λατρεία της μυρτιάς, ας πούμε. Το δέντρο, τη μυρτιά, ας πούμε αυτή. Δεν είχαν λατρεία για το δέντρο, είχαν λατρεία για την ύμφη του δέντρου που υπήρχε, δηλαδή. Του ζώντος, δηλαδή, μια ζωή που έβγαζε αυτό το πράγμα. Ή λέει το τραγούδι Φερρυπίνη, η λουλουδιασμένη μου έχει στην καρδιά καμένη. Δεν εννοεί το δέντρο, το κάψει στην καρδιά, η νύφη. Ερωτεύεται ο ποιητής, ερωτεύεται την ύφη του δέντρου. Αυτό τώρα. Εννοεί, από ό,τι καταλαβαίνω, εννοεί μία επαφή με την ζωή που έχει αυτό το δέντρο. Δηλαδή αυτό εννοεί την ύμφη δηλαδή του δέντρου. Αυτό θέλει να μας πει. Τώρα υπάρχουν από παλιά και από την αρχαία ελληνική, ας το πούμε έτσι, λαογραφία μέχρι σήμερα και για νεράιδες, διάφορα πράγματα. Ναι, έχουμε κάνει εκπομπή πάνω σε αυτό. Έχουμε πει για τις όψεις του παραφυσικού που είπαμε. Απλά τότε είχαμε καταφέρει να την ηχογραφήσουμε, νομίζω. Όχι, δεν υπάρχει αυτή. Δεν μπορέσαμε. Ναι, ακόμα δεν καταγράφαμε. Υπάρχουν όλες αυτές οι δοξασίες, ας πούμε, στην Ελλάδα που κρατάνε από την αρχαιότητα. Βεβαίως. Για τις νεράιδες και διάφορες καταστάσεις τέτοιες από σπήλαια, από διάφορες τέτοιες, όπως είναι η Κοφιακή, ας πούμε, και διάφορα έτσι. Ναι. Διάφορες λαογραφικές από την αρχαιότητα, έτσι. Δοξασίες. Ναι. Τώρα έβλεπα χτες σε μια εκπομπή από τις παλιές στο Χαλαβέλα του Άλτερ και
Ήταν εκεί μια συγγραφέας όπου έλεγε για μια εμπειρία της. Τώρα εντάξει, αυτό περισσότερο πρέπει να είναι η κατάσταση του ανθρώπου αυτή. Όταν προσπαθείς να έρθεις σε επαφή με τη φύση, πιστεύω ζεις και περισσότερο τη ζεις τη φύση. Τώρα όταν ζεις μες στην πόλη και χάνεις την επαφή με τη φύση, δεν μπορείς να ζήσεις και κάποιες καταστάσεις που υπάρχουν μες στη φύση. Δεν μπορείς, όχι, και δεν χάνεις την επαφή. Χάνεις την επαφή. Και χάνεις πολλά πράγματα ζώντας στην πόλη, δυστυχώς. Γιατί και εγώ έχω ζήσει στην πόλη κάποια χρόνια, ναι, στο παρελθόν, και ήταν εντελώς διαφορετική η ζωή. Εκτός, δηλαδή, χάνεις πολλά πράγματα όταν δεν έρχεσαι σε επαφή με τη φύση. Δεν είναι τυχαίο ότι οι αρχαίοι Έλληνες όπου βλέπανε σπήλαια ήταν το άντρο του Πάνα, ας πούμε, του τραγόμορφου Θεού, ας πούμε, που έβγαινε μέσα από τα σπήλαια. Ήταν κάτι σαν εντός εισαγωγικών σημερινός Άγιος των Βοσκών, των κτηνοτρόφων. Ναι, σαν έτσι, με τους σατήρους του που είχε έτσι. Αυτό και όλα στα γαλματίδια παρουσιάζεται έτσι κάπως. Και με το υπερτροφικό του το πέρος. Ναι, είναι της γονιμότητας, σύμβολο της γονιμότητας και της άγριας φύσης. Βέβαια, και οι κτηνοτρόφοι χρειαζόταν αυτή τη γονιμότητα για τα ζωντανά τους. Ναι. Κυρίαρχες μορφές. Στην αρχαία ελληνική παράδοση, κυρίαρχες μορφές είναι η Δήμητρα, στη γη η Άρτεμις, τη θεά της άγριας φύσης. Η μητέρα της γης, ναι, η Δήμητρα. Είχαν ιδιαίτερη αγάπη για τη φύση. Βεβαίως. Και αυτό μπορεί να το δεις αν βγεις και σε διάφορα μέρη της φύσης, να δεις καμιά κολόνα σε διάφορα σημεία που είναι τώρα κάποια κλεισάκια και διάφορα τέτοια. Θα δεις ότι κάνανε τις προσφορές τους κάπου εκεί, σαν έτσι προσφορά στη μητέρα γη. Ναι. Σε όλο αυτό το πράγμα. Αυτό εντάξει σήμερα δεν έχουμε, που χάνουμε την επαφή με τη φύση, δεν το αντιλαμβανόμαστε. Αλλά είναι ωραία η επαφή με τη φύση. Βεβαίως, καταλαβαίνεις ότι είσαι μέρος ενός μεγάλου συστήματος, οικοσυστήματος, και εσύ ο ίδιος. Ναι. Όταν δηλαδή ξαπλώσεις παράδειγμα στο γρασίδι, καταλαβαίνεις ότι δεν είσαι τελείως ξένος από την όλη αυτή βλάστηση και ναι, φύση, γιατί και εσύ γεννήθηκες από χώμα, στο πούμε έτσι, που λέει και η θρησκεία, και στο χώμα, ναι. Και στο τέλος θα σε αγκαλιάσει η μητέρα γη. Είναι μια αίσθηση που πρέπει ο καθένας να την αναζητήσει και να φιλοσοφήσει ο ίδιος. Ναι. Αυτά σε ό,τι αφορά τη ζωή και τη φύση που τη βλέπουμε, που μπορούμε να τη ζήσουμε, να βγούμε έξω και να τη ζήσουμε. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα κυρίαρχο θέμα των θρησκειών, είναι η ζωή μετά το θάνατο. Υπόσχονται. Να μην ξεφεύγουμε και από το θέμα. Ναι, υπόσχονται μια ζωή μετά το θάνατο. Έτσι. Από ένα σημείο και μετά, μόνο νομίζω, οι θρησκείες που επευλήθηκαν σε όλο τον κόσμο πρόσφεραν μια μεταθανάτια ζωή. Είτε αυτή είναι το Ισλάμ, είτε είναι ο Χριστιανισμός, είτε. Ζωή, ειδικά οι θρησκείες που έχουν ιερατείο, χωρίς μεταθανάτια ζωή δεν έχουν νόημα. Δηλαδή η αρχαία ελληνική παράδοση δεν έπαιζε αυτό, δεν είναι το σημαντικός ρόλος αυτός. Ήταν η προσφορά προς τη φύση, ήταν η επαφή με το θείο, εννοείται η θέαση. Από εκεί βγαίνει, γι' αυτό Θεός. Δηλαδή από τη θέαση το βλέπω, δηλαδή αυτά που βλέπω, αυτά που ζω. Αυτό θα πει Θεός στην αρχαία ελληνική παράδοση. Ναι, τώρα βεβαίως οι ανατολικές είναι κάτι άλλο. Ο Θεός. Και να πούμε ότι οι θεοί στην αρχαιότητα ήταν και αυτοί οι δημιουργήματα της φύσης. Της φύσης, βεβαίως. Αν ψάξει κανείς τη γενεαλογία δηλαδή των θεών, ναι, θα δει ότι τελικά είναι συμβολισμοί. Ναι, συμβολικά δηλαδή προέρχονται φυσικών όλοι δυνάμεων. Από τη φύση, βεβαίως. Δεν είναι κανείς πάνω από τη φύση, πάνω από το σύμπαν. Ναι, ούτε εξωσυμπαντικό κάτι είναι φυσικά όλοι οι δημιουργήματα. Να πούμε ότι για τα πνεύματα, αυτό που θέλω να πω, είναι η έντονη επιθυμία στον άνθρωπο να θέλει να μάθει, που δεν μπορεί ποτέ να το μάθει, δεν το έχει μάθει ποτέ, τι γίνεται μετά το θάνατο. Ναι. Έτσι, υπάρχει ζωή μετά το θάνατο, τι γίνεται μετά το θάνατο. Δεν μπορεί να πάρει απάντηση πάνω σε αυτό. Υπάρχουν πολλές μαρτυρίες. Και γι' αυτό έχει φτιάξει διάφορες δοξασίες ο άνθρωπος, για να προσπαθεί να πλησιάσει αυτό το άγνωστο. Να εξηγήσει το ανεξήγητο. Το ανεξήγητο. Που πραγματικά είναι ανεξήγητο. Σιγά σιγά μπορείς να κάνεις κάποια βήματα για διάφορα πράγματα να τα ανακαλύπτεις. Αυτό τι μπορείς να κάνεις. Και γι' αυτό δεν μπορεί να ξέρει τι συμβαίνει μετά το θάνατο. Και υπάρχουν εκεί διάφορες μαρτυρίες για πνεύματα
και διάφορα άλλα πράγματα. Τώρα αυτά κατά πόσο έχουν βάση. Και μεθόδους που αναζητούν την αλήθεια, όπως του κυρίου Γιαννίτη. Ναι. Έτσι, που προσπαθεί μέσω της ύπνωσης να βγάλει κάποιο συμπέρασμα για το αν υπάρχει αυτό το πράγμα που λέμε ψυχή. Γιατί αν υπάρχει η ψυχή, προφανώς θα υπάρχει και μεταθανάτια. Από τις εμπειρίες του, από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, και ίσως και μεταθανάτια. Διότι αν υπάρχει κάτι από όλα αυτά τα αφανή πράγματα, έτσι, τα μυστήρια που θεωρεί ο άνθρωπος, τότε αν υπάρχει έστω και ένα, μπορεί να υπάρχουν πολλά. Πολλά, ναι. Αν ανοίξεις. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν τα μισά και από ό,τι λένε όλες αυτές τις που αναφέρουν θρησκείες ή τέλος πάντων μυθολογίες ή θεωρίες ότι υπάρχουν τα μισά, ναι, ισχύουν, αλλά τα άλλα μισά δεν ισχύουν. Υπάρχει περίπτωση, εφόσον υπάρχει ένα πράγμα παραφυσικό για μας, περίεργο, μυστήριο, είναι δυνατό, είναι πολύ πιθανό να υπάρχουν 100, 200, πάρα πολλά τέλος πάντων. Ναι. Από ό,τι κατάλαβα από την εμπειρία του όλα αυτά τα χρόνια, έχει διαπιστώσει ότι υπάρχουν μνήμες από προηγούμενες ζωές. Τώρα, αυτό είναι μετενσάρκωση ή είναι DNA, αυτό που είπαμε πριν, φυσικά δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Ακόμα δεν ξέρουμε. Ακόμα δεν το ξέρουμε. Ίσως στο μέλλον να γίνουν. Ναι. Να βγουν πιο πολλά συμπεράσματα. Ναι. Αλλά ότι υπάρχουν μνήμες τέτοιες καταστάσεις είναι αποδεδειγμένο. Δηλαδή, από προηγούμενες ζωές. Αυτό είναι μετενσάρκωση. Μεταφέρεται η ψυχή. Είναι μετενσάρκωση ή είναι μνήμες από το DNA που εμείς δεν το έχουμε αποδικοποιήσει τόσο πολύ για να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν καταγεγραμμένα αυτά τα πράγματα και μπορούν να βγουν σε αυτό το DNA που μεταγωνίζεται από τους γονιούς στο παιδί και περνάνε οι εκατονταετίες και μπορεί αυτό να διαιωνίζεται αυτό το πράγμα, αυτές οι μνήμες, και να βγουν κάποια στιγμή, ή είναι μετασάρκωση αυτό το πράγμα. Τώρα, σε ό,τι αφορά επαφές με τα πνεύματα, ναι, που κάποιοι δηλώνουν ότι υπάρχουν. Καταρχήν, για να υπάρχουν επαφές με τα πνεύματα πρέπει να υπάρχουν και πνεύματα. Ναι, βέβαια. Βέβαια. Ναι, κάποιοι δηλώνουν ότι έχουν έρθει επαφές. Τώρα, αυτές οι επαφές ήταν εμπειρίες ονείρου, ήταν εμπειρίες. Πώς να το πω. Καλό είναι να πούμε στον κόσμο και παραισθήσεων. Να πούμε στον κόσμο ότι εμείς δεν υιοθετούμε κάποια. Εμείς ασχολούμαστε με την ιστορία του πράγματος. Το έχουμε πει σε όλες τις εκπομπές. Ούτε υιοθετούμε αυτά, ούτε τα κοροϊδεύουμε. Βέβαια, το έχουμε πει και στο παρελθόν. Απλά καλό θα είναι, μια πρόταση δική μου, ας πούμε, προσωπική, να μην δεχόμαστε τα πάντα, αλλά να μην απορρίπτουμε και τα πάντα. Βεβαίως. Να αναζητάμε. Βέβαια. Να έχουμε ανοιχτές πόρτες. Να ερευνάμε. Και απλά προσπαθώντας με την πάροδο των ετών, καθώς γερνάμε, στο τέλος, φυσιολογικά δηλαδή, αν είναι να φύγουμε από αυτή τη ζωή, να έχουμε βγάλει κάποιο συμπέρασμα. Εκεί την ώρα δηλαδή να αναρωτηθούμε λίγο πριν το τέλος, τελικά τι συμβαίνει, τι ισχύει. Αλλά είναι δυνατόν να μην τα απορρίπτουμε όλα και καλά, να δείχνουμε μια ευκαιρία και καλά ότι εμείς είμαστε ανώτεροι και ξέρουμε περισσότερα πράγματα. Τώρα δεν ασχολείσαι με αυτά, είσαι γραφικός και να κλείνουμε τις πόρτες. Όχι. Κάσε ανοιχτές πόρτες, μην τα δέχεσαι, μην τα απορρίπτεις και συνέχισε. Ναι, εσύ υπάρχει η δυνατότητα αυτή να υπάρχει ο κόσμος αυτός των πνευμάτων, σε άλλη διάσταση που λέμε. Σε άλλη διάσταση των πνευμάτων. Δηλαδή αυτή η βιοενέργεια που βγαίνει με το θάνατο το βιολογικό θάνατο ενός σώματος περνάει να περάσει κάπου αλλού και να υπάρξει κάποια επαφή με αυτή τη διάσταση που ζούμε. Σου είπα, δεν έχω καταλήξει ακόμα. Είναι ακόμα στο αυτό περιέχει. Στην έρευνα. Ναι, όχι, και στο ερώτημα που μου έχεις θέσει και πιο νωρίς. Δεν έχω βγάλει συμπεράσματα. Ναι. Και είναι δύσκολο να βγάλει κάποιο συμπεράσματα, η αλήθεια. Βεβαίως. Πώς θα βγάλει συμπέρασμα για κάτι το οποίο δεν μπορείς να το μελετήσεις σε πρακτικό επίπεδο. Και γι' αυτό λέω, οι όποιες εμπειρίες μήπως εμπεριέχουν και με τα όνειρα θέμα, κάποια έντονα όνειρα ή παραισθήσεις του εγκεφάλου και τέτοια πράγματα. Και τέτοιες εμπειρίες, θεάσεις και διάφορες τέτοιες ενοράσεις καταστάσεων, μήπως έχουν σχέση με όλα αυτά τα παιχνίδια του εγκεφάλου. Ο επιστήμονας προσπαθεί να εξηγήσει μέσω της επιστήμης του, δηλαδή αν είναι βιολόγος, προσπαθεί μέσω κάποιων φυσικών καταστάσεων του ανθρώπινου σώματος να εξηγήσει αυτά τα περίεργα τα φαινόμενα. Έτσι. Ο άλλος πάλι που ασχολείται με αυτά τις παραφυσικές, ας το πούμε έτσι, περίεργες δραστηριότητες του εγκεφάλου, του σώματος κτλ. Προσπαθεί να τα εξηγήσει με κάποια δική του μέθοδο.
Είναι δύσκολο. Δεν υπάρχει συμφωνία. Έτσι, άλλοι τα δέχονται, άλλοι δεν τα δέχονται. Δεν υπάρχει ακόμα βγει τελικό συμπέρασμα. Ναι. Εδώ βλέπουμε και πάνω στη φυσική, έτσι, στην επιστήμη. Ναι. Ότι σήμερα υπάρχει αυτή η θεωρία για το τάδε. Και μετά ανακαλύπτεις κάτι που την καταρρίπτει. Και μετά βλέπουμε ότι βγαίνει μια άλλη η οποία θεωρεί την προηγούμενη άσχετη εντελώς. Δηλαδή ότι ήταν άκυρη. Ναι. Και ισχύει πιο καινούρια. Βεβαίως. Ναι, πάνω στη φυσική. Τώρα, σε ό,τι αφορά αυτές οι επαφές και όλα αυτά, όλη αυτή η δραστηριότητα, παλιότερα ήταν σε μεγαλύτερο βαθμό φυσικά από τη σήμερα. Μην ξεχνάμε και δυνάμεις όμως που δεν τις γνωρίζουμε ο πολύς ο κόσμος. Πολλά δεν γνωρίζουμε. Δηλαδή, για παράδειγμα, σου δώσω ένα παράδειγμα τώρα, σε ό,τι αφορά και την ενέργεια, την ηλεκτρομαγνητική ενέργεια. Βεβαίως. Καταστάσεις όπως είναι η ραδοσκοπία. Εντοπισμός δηλαδή αντικειμένων μετάλλων, είτε ύδατος, νερού, είτε οτιδήποτε από απόσταση. Ή και από σε εκείνο το σημείο που είναι, μέσω ηλεκτρομαγνητικής ενέργειας. Έτσι, ο συντονισμού της ενέργειας. Συντονισμού. Βεβαίως. Ραδοσκοπία. Άλλο λέμε, υποθετικά. Ναι, τηλεπάθεια. Επικοινωνία μέσω μεγάλης αποστάσεως. Που είναι γεγονός αυτά, έχουν αποδειχθεί. Έχουν συμβεί και τέτοια πειράματα. Συμβεί τέτοια πειράματα. Και στο εξωτερικό φυσικά. Και αυτά είναι καταστάσεις για καλό. Έτσι, μην ξεχνάμε στο παρελθόν καταστάσεις και για κακό που είχαν γίνει από τους διάφορους λεγόμενους εκείνη την εποχή, διάφορους μάγους που πήγαν στα χωριά, οι οποίοι εκμεταλλευόταν αρνητικά την ενέργεια αυτή. Για και την υποβολή φυσικά χρησιμοποιούσαν την ενέργεια και την υποβολή, και από απόσταση μπορούσαν να κάνουν και να δημιουργήσουν και πρόβλημα σε όλο αυτό το πράγμα. Δεν είναι δηλαδή μια απλή λογογραφία όλο αυτό. Έχουν υπάρξει καταστάσεις μέσα από αυτό, και υπήρχαν και στη Λίμνο κάποιοι. Και στη Λίμνο, και υπήρχαν και άνθρωποι και στη Λίμνο και αλλού που ζούσαν κιόλας από αυτό το. Ζούσαν από αυτό το επάγγελμα. Και πόντως είχαν δημιουργηθεί καταστάσεις σε χωριά της Λίμνου. Βεβαίως. Έτσι. Θα έχει ενδιαφέρον να αναφερθούν κάποια περιστατικά κάποια στιγμή που είχαν γίνει στο παρελθόν. Ναι, είναι πολλά. Εντάξει, δεν νομίζω ότι τώρα σε αυτή την εκπομπή. Όχι σε αυτή την εκπομπή. Τώρα τελειώνει και ο δεν λέω τώρα, άλλη φορά, ναι. Καλό θα ήταν να πούμε ότι στον κόσμο, για τα προηγούμενα δεικτικά παραδείγματα που αναφέραμε πάνω στο θέμα της μόρας και του διάφορα αυτά τα περίεργα συμβάντα κατά τη διάρκεια του ύπνου, να δεν συζητάει ο κόσμος. Δεν είναι κακό, δεν πειράζει, μέσω παρέας. Ναι. Εγώ έχω ακούσει πάρα πολλές τέτοιες περιπτώσεις μέσω παρέας από διαφορετικά άτομα. Και σου είπα κυρίως είναι γυναίκες, γιατί είπαμε η γυναίκα έχει μια περισσότερη ευαισθησία πάνω, έτσι, στο λειτουργικό της, να το πούμε έτσι. Καλό να τα συζητάνε. Δεν πειράζει. Φαίνονται παράδοξα σε πολλούς, σε άλλους μπορεί να αναζητήσει να βρει την αλήθεια κάπως περισσότερο. Δεν είναι κακό. Μη φοβάται δηλαδή ο κόσμος. Εγώ πιστεύω είναι καλό να τα συζητάς, είναι καλό να ερευνάς πάνω σε αυτά, να δώσεις εξήγηση, να προσπαθείς να δώσεις μια εξήγηση. Ναι, λογική, όσο μπορείς. Λογική πάνω σε αυτά, και να υπάρχει μια μελέτη και μια αναζήτηση μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Πιστεύω βοηθάει τον άνθρωπο και να σκέφτεται καλύτερα. Και να μην φοβάται κιόλας. Και να μην φοβάται, και να πλουτίζει και τη γνώση του, και να έρχεται σε επαφή με όλες αυτά τα παράδοξα, έτσι, γιατί βλέπουμε κόσμο που φοβάται το βράδυ, το σκοτάδι, φοβάται να μείνει μόνος, φοβάται να βγει έξω στη φύση. Να πούμε ότι όταν χάσεις την επαφή με τη φύση, η επόμενη είναι αυτά. Δηλαδή, παράδειγμα, έτσι βρεθείς 12-13 ώρα το βράδυ κάπου μόνος σου. Υπάρχει κόσμος που φοβάται αυτό το πράγμα. Να πούμε ότι δεν συμβαίνει κάτι διαφορετικό από τη μέρα. Δηλαδή, ότι υπάρχει τη μέρα, υπάρχει και τη νύχτα. Απλά δεν υπάρχει το φως. Και ώστε να μπορεί μια λάθος αντίληψη. Ναι, να μπορεί δηλαδή το μάτι
ανιχνεύει τέλος πάντων καλύτερα τα πράγματα για το τι υπάρχει στον περιβάλλοντα χώρο. Τώρα που πεις αυτό. Έτσι, δεν χρειάζεται δηλαδή να φοβόμαστε. Διώξτε το φόβο. Και καλό είναι να πειραματιστεί και ο άνθρωπος καθένας. Μπράβο, εκεί θέλω να σε πάω. Ναι, να πάει μια βόλτα τέλος πάντων το βράδυ αργά μόνος του έξω στη φύση κάπου. Είχα εδώ στη Λίμνο που μπορείς να το κάνεις. Γιατί σε μεγάλο μέρος μπορεί να είναι και επικίνδυνο λίγο. Καλά, στις πόλεις είναι εκεί. Στην Αθήνα είναι και επικίνδυνο. Και μέρα μεσημέρι να περπατάς έξω. Καλά, ναι, αλλά στη Λίμνο προς το παρόν μπορεί να το κάνεις. Κάντε τέτοια πειράματα, πειραματιστείτε δηλαδή με τον εαυτό σας, δεν είναι κακό. Ήταν, ας πούμε, μικρή. Ώστε να αποβάλουν όταν ήμασταν μια φορά. Το φόβο. Ξέρεις, όταν είναι παιδάκι φοβάται την νύχτα μόνος. Είχαμε προσπαθήσει μια παρέα, είμαστε γύρω σε καμιά δεκαριά άτομα, στη γειτονιά μας, να πάμε νύχτα. Εντάξει, τώρα επειδή είμαστε και παιδάκια, τώρα σου λέω 10 χρονών. Τώρα αυτό γίνεται το 95, πριν 20 χρόνια. Επειδή είμαστε και παιδάκια 10 χρόνια, δεν μπορούσαμε να μένουμε και τότε και μετά τις 11 έξω από το σπίτι. Αλλά τέτοια ώρα, αργά, μετά τις 10. Τη νύχτα χειμώνα, που πέφτει και 5 ώρα η νύχτα, χειμώνα να προσπαθήσουμε 10 η ώρα το βράδυ, ας πούμε, τέτοιο, να ανεβούμε πάνω στην τάμπια. Ναι. Που τότε δεν φωτιζότανε. Ναι, ήταν τότε ήταν σκοτεινή τελείως. Τα σπίτια φτάνανε μέχρι την Ανηφόρα εκεί που ξεκινάει, που πας τώρα για να πας στο νοσοκομείο. Εκεί δεν ήταν, τώρα έχει και πάνω, ακόμα και πάνω στην τάμπια έχουν χτίσει. Διάφορα και από πίσω, την πίσω πλευρά του νοσοκομείου. Τότε δεν είχε σπίτια καθόλου εκεί πέρα. Το τελευταίο σπίτι είναι μέχρι την εκκλησία που, όπως ανεβαίνεις, έχει Απόστολη εκκλησία που είναι, μέχρι εκεί ήταν. Και με έντονο φόβο, ας πούμε, πήγαμε και ανεβήκαμε. Ας πούμε. Και ήσασταν και παρέα. Ναι, είμαστε και παρέα. Εγώ λέω ότι. Και είχαμε αγκαλιαστεί όλοι ο ένας χειπίες ο ένας τον άλλον. Και πηγαίναμε σε ουρά. Όλοι αγκαλιασμένοι ο ένας τον άλλον. Φοβισμένοι πάρα πολύ. Ανεβήκαμε, καταφέραμε και ανεβήκαμε. Πίσω σκοτάδι είναι τώρα. Και ανεβήκαμε πάνω στην τάμπια. Και στο βουνό, στην κατεβασμό τρεχάλα. Όλοι τρεχάλα, ένας πίσω από τον άλλο, βολίδα. Γιατί νόμιζε κάποιος ότι κάτι άκουσε και ο καθένας με. Ακόμα και ένα σκύλο να ακούσει από μακριά, κάποιο κράτς, κάτι να ακούσει, κάποιο ζωήφιο να κάνει θόρυβο κάτω, να τρόμαζε. Εντάξει, όλα τα παιδιά. Ναι, και φύγαμε, κατεβήκαμε κάτω βολίδα μετά. Ήτανε, αλλά θέλαμε να ξεπεράσουμε αυτό το τέτοιο. Το φόβο. Το βγάλαμε αυτό. Ναι. Ας πούμε. Δηλαδή αυτό τι μας έφυγε μετά αυτό. Εντάξει, έγινε. Ας πούμε. Ήταν μια ωραία επαφή με τη φύση όλο αυτό. Εγώ σου λέω ότι. Αυτό που είπα πριν, ότι να προσπαθήσει ο καθένας. Σήμερα βέβαια τα παιδιά τα βάζουν και παίζουν τώρα 10 χρονών να παίζουν με τα Facebook και με τα τέτοια. Δεν θα βγουν στη φύση έξω. Κάνουν και το Facebook. Μακάρι να βγουν όμως. Καλό είναι, αλλά να βγει και στη φύση. Ναι. Να αποβάλει το φόβο. Δηλαδή να προσπαθήσει ο καθένας να πολεμήσει τους φόβους του. Όποιος και να είναι αυτός. Ναι. Και περισσότεροι άνθρωποι, επειδή έχουν το φόβο στο σκοτάδι, τη νύχτα φοβάται δηλαδή να βγει έξω, γιατί και υποτίθεται θα γίνουν περίεργα πράγματα, δεν γίνεται απολύτως τίποτα. Αν θυμάστε μόνο αυτό, ότι ό,τι υπάρχει τη μέρα, ό,τι συμβαίνει. Φανταστείτε δηλαδή ότι πάτε 12 ώρα το βράδυ μια βόλτα έξω στην εξοχή, μόνοι σας. Έτσι, ακριβώς θα συναντήσετε και θα αρχίσετε και θα τελειώσει η βόλτα ακριβώς το ίδιο όπως τη μέρα, με τη διαφορά μόνο ότι απλά δεν βλέπεις καλά. Δεν βλέπεις καλά, γιατί δεν υπάρχει αρκετό φως. Και να πούμε ότι είναι μια λειτουργία του εγκεφάλου αυτό που προκαλεί το φόβο, ότι αν δεν αναγνωρίσει κάτι, ας πούμε δεις ένα αντικείμενο έτσι κάπου το βράδυ και δεν ξεχωρίζει τι είναι δέντρο, τι είναι ζώο κτλ. Ναι. Προσπαθεί ο εγκέφαλος μέσω της πληροφορίας που έχει, τυπωμένες μέσα στη μνήμη του, να ταυτοποιήσει αυτό που βλέπει, το περίεργο, με κάτι γνωστό. Και πολλές φορές καταλήγει σε λάθος. Κάνει λάθος δηλαδή ο εγκέφαλος εκείνη την ώρα. Ναι. Κατάλαβες. Έχεις τώρα εσύ παράδειγμα δει ταινίες τρόμου και τα λοιπά και βλέπει ένα περίεργο πράγμα. Καλά, εντάξει, αυτό είναι εννοείται. Ναι. Και ενώ μπορεί να είναι κάποιο ζώο το βράδυ, ένα σκύλος ή ξέρω εγώ, ένας γάιδαρος αυτό, να πάει το μυαλό σου ότι είναι. Έχω τύχει και παλιότερα. Είναι λάθος του εγκεφάλου λόγω της έλλειψης του φωτός. Ναι. Είναι ένα φυσικό φαινόμενο αυτό, δεν είναι τίποτα κακό. Έχω τύχει και σε συζητήσεις παλιότερα με κόσμο να φοβούνται να κάνουν κάποια πράγματα που έχουν να κάνουν με φύση και με τέτοια πράγματα λόγω ταινιών. Ναι, έχουν επηρεάσει πάρα πολύ. Επηρεασμός από ταινίες. Έτσι, που είναι λάθος. Έτσι, κοίταξε, η ταινία περιγράφει κάποιες άλλες καταστάσεις. Είναι για ψυχαγωγία. Καλό να βλέπεις. Βεβαίως, δεν είναι επηρεασμός. Για να ξεσπάσει. Και εμένα μου αρέσουν. Εμένα μου αρέσουν, ας πούμε, να βλέπω θρίλερ. Δεν μπορώ να βλέπω έτσι άλλες ταινίες, ειδικά ξένες, μόνο θρίλερ παρακολουθώ.
είναι κάτι το ιδιαίτερο. Ναι, έχουν και ενδιαφέρον περισσότερο. Και είπαμε, αν φοβάσαι στην αρχή, μετά άμα δεις πολλές φορές συγκηθίζεις και αποβάλεις αυτό το φόβο σου. Ναι, για βάλε μου να παίζει μυθοδία τώρα. Σιγά σιγά. Είμαστε στο τέλος. Προς το τέλος φτάνουμε. Λοιπόν, σήμερα ζοριστήκαμε λίγο με τα τεχνικά θέματα. Είχαμε κάποια προβλήματα στην αρχή. Η εισαγωγή δεν έπαιξε γιατί εδώ ένα καλώδιο δεν το βάλαμε γιατί ήμασταν εκτός ρυθμού λόγω ότι δεν είμαστε στα FM σήμερα. Κάτι θα γίνει κάθε φορά και θα έχουμε θέματα. Δηλαδή εκείνη την ώρα λίγο πριν ξεκινήσει η εκπομπή ακούστηκαν κάτι κεραυνοί απ' έξω. Λες να μας επισκέπτεται καμιά μόρα, κανένα... Ξέρω, άκουσα ότι θα πούμε για αυτήν και ήρθε. Ναι. Λοιπόν, και έριξε εκεί τους κεραυνούς πέντε στο ραδιοθανάς και κάτι είχαμε πρόβλημα και στα FM δεν ακουστήκαμε σήμερα. Μόνο από το link μας στο ίντερνετ. Τέλος πάντων η εκπομπή θέλω να πιστεύω ότι καταγράφηκε γιατί δεν καταγράφηκε, ούτε αυτό μπορέσαμε σήμερα να το κάνουμε από εδώ. Ναι, είχαμε... από απόσταση καταγράφεται από ένα φίλο μας. Θέλω να πιστεύω ότι έχει καταγραφεί ολόκληρη, να την έχουμε το βράδυ και τις επόμενες μέρες να ανέβει. Θα ανέβει σίγουρα αν την έχουμε στο κανάλι μας στο YouTube. Γιατί είχαμε μια πολύ καλή παρέμβαση από τον κύριο Άγγελο Βιανίτη. Βεβαίως, και καλό είναι να ανέβει αυτό. Να ανέβει και να ακούσει. Και να ακουστεί. Λοιπόν, να μπαίνετε στο κανάλι μας, Ερευνητές Λίμνου με κεφαλαία γράμματα. Και να ακούτε την εκπομπή. Έχει ενδιαφέρον. Και αυτή η εκπομπή λοιπόν θα ανέβει στο κανάλι στο YouTube. Θα την ανεβάσω και στο Facebook στο προφίλ μας Ερευνητές Λίμνου και σε διάφορες ομάδες. Έτσι θα τη βρείτε άμα θέλετε να την ακούσετε την εκπομπή γιατί έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Εβδομάδας όμως έτσι να πάρουμε το αρχείο. Ναι. Βεβαίως. Ναι. Ας ελπίσουμε να μην έχουμε ξανά άλλη φορά τέτοια τεχνικά θέματα. Λέει ένα περίεργο πράγμα. Ναι, έγινε και τότε με τον Καλόπουλο. 6,5 ώρα από όταν. Κάνει και το καλώδιο τότε εκεί. Εκείνη τη φορά έγινε μπαμ 6,5 δηλαδή. Κάνει και το καλώδιο. 6,5 ώρα δεν έπεσε ο κεραυνός. Ναι, εκείνη τώρα. Εγώ, ναι, γιατί θυμάμαι εκείνη μόλις κάτσαμε και ήμασταν έτοιμοι να πατήσουμε να βάλουμε το βίσμα να ξεκινήσει το τραγούδι, η μυθοδία. Εκείνη την ώρα τον πάμε ακούσει. Κάτι υπάρχει εδώ στο στούντιο. Ξέρω, υπάρχει μόρα, υπάρχει ο σκύλος, τι γίνεται εδώ μέσα. Κάτι μας κυνηγάει εδώ. Ξέρω εγώ, υπάρχει το πνεύμα του... Ξέρω, του Ταχαμών, ξέρω ότι υπάρχει. Φέρουμε τη θερμική κάμερα να κάνουμε μια έρευνα. Ναι, αξίζει να γίνει μια έρευνα, κάτι γίνεται. Κάνουμε το πολλά να εξετάσουμε εδώ πίσω από τις κονσόλες. Κάτι γίνεται εδώ μέσα, πάνω στο βουνό στον Αγιοθανάση, κάτι κατεβαίνει. Απάνω, κάπου τέλος πάντων... Κάθε Παρασκευή 6,5 ώρα σημαίνει. Σχεδόν κάθε Παρασκευή να έχουμε διάφορα τέτοια προβλήματα. Ναι, έχουμε. Σε εμάς μόνο, πουθενά άλλο δεν γίνεται. Αυτό. Να κάνουμε μια ειδική εκπομπή για να εξιστορήσουμε όλα αυτά και να ερευνήσουμε για το θέμα. Γιατί συμβαίνει αυτό. Γιατί συμβαίνει αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, εντάξει, εμείς όπως μπορέσαμε την κάναμε την εκπομπή, δεν την αλαμβάναμε. Θα ανέβει στο διαδίκτυο. Όσοι θέλετε να την ακούσετε θα την βρείτε. Αυτά. Έχουμε κάτι άλλο, Βαγγέλη, να πούμε? Όχι, είπαμε αρκετά πράγματα. Αυτά. Περίεργα και μη. Λοιπόν, εντάξει, αυτά από εμάς τους Ερευνητές Λίμνου. Θα τα πούμε. Καλή σας νύχτα. Καλό βράδυ σε όλους.